Την ελληνική πλευρά εκπροσώπησε η ομάδα της Ρόδου που κατέκτησε την πρώτη θέση. Παρουσίαση Δάφνη Μπόκοτα, σκηνοθεσία Γιώργος Παπαδάκης. Καλησπέρα από το Μιλάνο, από το Καστέλο Σφορτσέσκο για μια ακόμα εκπομπή της σειράς Παιχνίδια χωρίς σύνορα που έχει να κάνει με τους μύθους και τις παραδόσεις του Μιλάνου. Οι ομάδες τις βλέπουμε να περνάνε μπροστά μας, από την Ελβετία Σαν Γκοτάρντο, από την Τσεχία Ντετσίνα, από την Ελλάδα η Ρόδος, να και η σημαία, να και οι παράγοντες της Ρόδου, από την Ουγγαρία Έγκερ, από την Ιταλία Μπρούνικο, από τη Μάλτα Άταρντ και από την Πορτογαλία η ομάδα της Σέρπα. Μύθοι και παραδόσεις λοιπόν του Μιλάνου, και αυτό εδώ είναι γνωστό σε πολλούς από εμάς, το πανετόνε. Μια λιχουδιά μιλανέζικη καθαρά και ιταλική κατά δεύτερο λόγο, γιατί στο Μιλάνο γεννήθηκε και μετά το πήρε όλη η Ιταλία. Σύμβολο λοιπόν του Μιλάνου για αυτή την εκπομπή το πανετόνε. Και περιμένουμε να δούμε τι θα συμβεί σε αυτή την εκπομπή, ποιος θα μπορούσε να είναι ο νικητής. Ο Ντενί Πετιό, επικεφαλής των Κριτών, ανοίγει τον πανετόνε και βγαίνει από μέσα η Σιμώνα Τάλι, που είναι η συμπαρουσιάστρια του Έτορε Αντένα και οι δυο τους οι οικοδεσπότες μας για αυτή την εκπομπή την απόψινή. Σιμώνα Τάλι λοιπόν, να εύχεται μια καλή τύχη σε όλες τις ομάδες. Δεν μπορούν να έχουν βέβαια όλες οι ομάδες καλή τύχη. Ο καλύτερος λοιπόν ας κερδίσει. 1574. Οι εργασίες για την κατασκευή του Ντουόμο συνεχίζονται και από την πρώτη μέρα που ξεκίνησαν έχουν ήδη περάσει 2 αιώνες. Πίσω από τον Ντουόμο, τον ναό εδώ του Μιλάνου, υπάρχει ένα ολόκληρο χωριό από καλύβες που στεγάζει τους εργάτες, τους μαρμαροποιούς, τους ιαλουργούς, τους ξυλουργούς από όλο τον κόσμο που έχουν έρθει να δουλέψουν για αυτή την τεράστια κατασκευή. Σε αυτό λοιπόν το μικρό χωριό υπάρχει ο Βαλέριο Ντε Φλάντερς, ο οποίος είναι ο επικεφαλής ιαλουργός από το Βέλγιο, ο οποίος έχει πάρα πολλούς βοηθούς. Ένας από αυτούς τους βοηθούς ειδικευόταν στις αναμίξεις των χρωμάτων. Είχε λοιπόν μια ιδιαίτερη αδυναμία στη σκόνη σαφράν, τη δική μας ζαφορά, που δίνει ένα χαρακτηριστικό κίτρινο χρώμα. Έβαζε λοιπόν σε όλες του τις προσμίξεις ζαφορά. Βέβαια, φαντάζεστε κι εσείς, και δεν χρειάζεται να σας το πω κι εγώ, ότι το παρατσούκλι του για όλους τους άλλους ήταν σαφράν. Ο σαφράν λοιπόν προχώρησε τόσο πολύ στο πάθος του με τη ζαφορά, ώστε όταν κάποια στιγμή πάντρευε την κόρη του, έβαλε ζαφορά στο ρύζι που ετοίμαζε για το δείπνο των προσκεκλημένων. Και εκεί που όλοι περίμεναν να του κάνουν πλάκα αντικρίζοντας το κίτρινο ρύζι, αποκαλύφθηκε ξαφνικά ένα ωραιότατο ριζότο, το οποίο όχι μόνο το τίμησαν δεόντως οι προσκεκλημένοι, αλλά έγινε και ένα από τα πιάτα σπεσιαλιτέ του Μιλάνου. Και όχι μόνο του Μιλάνου, ταξίδεψε με πολύ μεγάλη επιτυχία σε ολόκληρο τον κόσμο.
Πρώτο παιχνίδι σε ένα γύρο από όλες τις ομάδες. Ο Μιχάλης ο Βιτζιλέος παίζει για την ομάδα της Ρόδου. Βλέπετε λοιπόν τις θέσεις των παικτών. Οι παίκτες κάθονται σε αυτές τις θέσεις και πρέπει με τον τρόπο που χειρίζονται το μηχανισμό να μην ακουμπήσουν τα εμπόδια στο πλατό αυτό που γυρίζει, γιατί τότε θα εκτιναχθούν από τη θέση τους. Ο Πορτογάλος εκτινάχθηκε ήδη, τώρα εκτινάστε και ο Ελβετός. Στόχος λοιπόν να ξεπεραστούν όσο το δυνατόν περισσότερα εμπόδια, πάει και ο Ιταλός, και η βαθμολογία τα περισσότερα εμπόδια στο συντομότερο χρόνο. Βλέπουμε τις προσπάθειες του Μαλτέζου με την άσπρη στολή. Ο Μιχάλης πάει πάρα πολύ καλά, τώρα έπεσε και ο Μαλτέζος και έχει μείνει ο Μιχάλης. Ο Μιχάλης ξεπερνάει τα εμπόδια του, βλέπετε την απόλυξη του βραχίωνα, η οποία πρέπει να περνάει ανάμεσα από τα εμπόδια. Ένα παιχνίδι που θέλει πολύ γερό νευρικό σύστημα και πολύ καλά αντανακλαστικά. Βλέπουμε ότι ο Μιχάλης είναι ο τελευταίος εναπομείνας, ενώ όλοι οι άλλοι παίκτες έχουν πέσει μέσα. Και χαιρόμαστε ιδιαίτερα γι' αυτό, γιατί μια καλή αρχή τον βλέπετε να πανηγυρίζει και ο ίδιος. Έχει το μεγαλύτερο χρόνο και βέβαια είναι πρώτος. Μπράβο στην ομάδα της Ρόδου. Ελπίζουμε ότι θα τα πάει καλά η Ρόδος, γιατί είναι μια ομάδα που είχε έρθει και πέρσι. Είχε μια δυνατή ομάδα πέρσι και ελπίζουμε ότι αξιοποίησε τις εμπειρίες της από πέρσι. Πασχάλη, πέρσι προπονητής της ομάδας της Ρόδου, μιας πολύ καλής ομάδας, φέτος προπονητής της ομάδας της Ρόδου, μιας εξίσου καλής ομάδας. Πόσο σε βοήθησε η περσινή σου εμπειρία για φέτος? Σίγουρα η εμπειρία η προηγούμενη είναι πάρα πολύ θετική, θετικό στοιχείο. Νομίζω ότι δουλέψαμε πάνω σε καινούρια βάση, χρησιμοποιήσαμε την πείρα και τη φιλοσοφία των παιχνιδιών, την οποία γνωρίσαμε στα προηγούμενα παιχνίδια. Πιστεύεις ότι θα πάει καλά η ομάδα μας? Πιστεύω ότι θα πάει καλά. Βέβαια είπαμε ότι οι παράγοντες που μπαίνουν στη μέση είναι πάρα πολλοί και επομένως δεν μπορεί κανείς να κάνει ακριβή πρόβλεψη. Replay λοιπόν στο πρώτο παιχνίδι που μόλις παρακολουθήσαμε, που μας έδωσε την πρώτη θέση. Θα το δούμε και στον πίνακα, έτσι να το απολαύσουμε λιγάκι. 0,57 για την Ελλάδα και ολοκληρωμένη βέβαια διαδρομή. Και περιμένουμε να δούμε ο περισσότερος χρόνος είναι αυτός που μετράει, ο περισσότερος χρόνος παραμονής, γι' αυτό άλλωστε και το 0,57 σημαίνει πρώτη θέση. Και να το ωραίο, το μπλε, το γαλάζιο, το ελληνικότατο στην πρώτη θέση. Στη δεύτερη Τσεχία με 6 βαθμούς, την τρίτη η Μάλτα με 5, Ελβετία με 4, Πορτογαλία με 3 και από 2 βαθμοί για την Ουγγαρία και την Ιταλία. Τι ωραία που φαίνεται. Πρώτη θέση Ελλάδα, Ρόδος 7, δεύτερη Τσεχία, Ντετσίν 6, τρίτη Μάλτα, Άταρτ 5, τέταρτη Ελβετία, Σαν Γκοτάρντο 4 βαθμούς, πέμπτη Πορτογαλία, Σέρπα 3, έκτη Ουγγαρία, Έγκερ 2 και Ιταλία, Μπρούνικο. Είναι βέβαια το πρώτο παιχνίδι, αλλά καλό είναι και αυτό, μια καλή αρχή. 3 είναι τα σύμβολα της πόλης του Μιλάνο. Το πρώτο είναι το Ντουόμο, ο καθεδρικός του ναός. Το δεύτερο είναι το Καστέλο Σφορτσέσκο, το οποίο μας φιλοξενεί. Και το τρίτο είναι το Πανετόνε. Να πούμε λιγάκι λοιπόν τον επικρατέστερο θρύλο για την καταγωγή και τη δημιουργία του Πανετόνε. Ο Λουδοβίκος ο Σφόρτσα αποφάσισε να παραθέσει ένα επίσημο δείπνο και ενώ οι προσκεκλημένοι του περίμεναν αγωνιωδώς στο επιδόρπιο, στην κουζίνα ο μάγειρας δοκίμαζε την καταστροφή. Το γλυκό που είχε ετοιμάσει είχε καεί εντελώς. Ο Τόνι λοιπόν, ένας βοηθός, πρότεινε στο μάγειρα, αφού κάηκε το επιδόρπιο, να προσθέσει μέσα σταφίδες, αυγά, γάλα, ζάχαρη και ξερούς καρπούς και να το προσφέρει έτσι. Ο μάγειρας το δέχτηκε γιατί έτσι κι αλλιώς ήταν σίγουρος ότι θα δοκίμαζε την φοβερή βία του Λουδοβίκου, ο οποίος βεβαίως δεν θα δεχόταν ποτέ στο τραπέζι του να έχει ένα καμένο γλυκό. Το έκανε λοιπόν, πρόσθεσε όλα αυτά στη συνταγή και έτσι γεννήθηκε το Πανετόνε, το οποίο γνώρισε τεράστια επιτυχία και το οποίο έγινε και σύμβολο του Μιλάνου. Είδου λοιπόν πως το Πανετόνε από τότε περνάει στο σήμερα. Ο κύριος Σαντέ να κάνει ποδήλατο προσπαθώντας να μας εξηγήσει το παιχνίδι που παίζεται σε 2 γύρους. Έχουμε όμως και ένα τζόκερ. Έχουμε τον τζόκερ από την Πορτογαλία. Πιστεύουν θα πάνε καλά σε αυτό το παιχνίδι. Και να δούμε εμείς τον Παναγιώτη τον Παπακώστα, τον Κυριάκο τον Μιχαηλίδη, την Κυριακή τη Μαυρουδάκη
και την Πόπη, την Παπαντονίου που παίζουν για την ομάδα της Ρόδου σε αυτό το παιχνίδι. Ένα αγόρι κρέμεται με το κεφάλι κάτω στη ζώνη του. Τους βλέπετε τους παίκτες. Ένα κορίτσι στο ποδήλατο κάνει το ταπί να κινείται, το άλλο κορίτσι πρέπει να τοποθετεί τα πανετόνε στο ταπί αλλά και να κουνά το κρεμασμένο αγόρι, ούτως ώστε αυτός να τα πιάνει. Το άλλο αγόρι περιμένει στο βάθρο του για να πιάνει και να κρατά συνεχώς τα πανετόνε που του πετά το κρεμασμένο αγόρι. Όσα πανετόνε πέσουν πάνε χαμένα, συνεπώς πρέπει να μαζέψει όσο περισσότερα μπορεί. Αυτός είναι και ο στόχος του παιχνιδιού και η βαθμολογία, όσο περισσότερα πανετόνε κρατάει ο παίκτης στο τέλος του παιχνιδιού. Βλέπετε τις απόπειρες εδώ των παιδιών, πώς έρχονται τα γλυκά. Και βλέπετε εδώ τον Κυριάκο να μαζεύει τα πανετόνε του, αυτός είναι ο Ιταλός, τα οποία έχουν και αφρόδη ουσία επάνω, σαν σαντιγί, έτσι για να γλιστράνε. Αυτοί είναι οι Τσέχοι. 4 παίκτες λοιπόν από κάθε ομάδα, η μία κοπελιά στο ποδήλατο, η άλλη τοποθετεί τα γλυκά και το δύστιχο το αγόρι κουνιέται, τα παίρνει και τα πετάει. Μέχρι στιγμής βλέπουμε ότι η ομάδα μας πάει καλά, έχει μαζέψει αρκετά γλυκά. Αυτή είναι η ομάδα της Τσεχίας. Αυτή είναι η ομάδα της Ιταλίας που τα στιβάζει παραπόδα. Και βλέπουμε τον Κυριάκο με αρκετά πανετόνε πεσμένα αλλά και με αρκετά στα χέρια, γι' αυτό είναι ιδιαίτερα παρήγορο. Λήξη παιχνιδιού. Λήξη παιχνιδιού, περιμένουμε να δούμε το replay και τον πίνακα του πρώτου γύρου ανάμεσα στην Τσεχία, την Ιταλία και την Ελλάδα. Ορίστε λοιπόν, η Ιταλία 8 είναι πρώτη, είναι δεύτερη η Ελλάδα με 5 και είναι τρίτη η Τσεχία με 3 γλυκά. Τα πήγαν καλά τα παιδιά της Ρόδου. Έχουμε όμως και ένα δεύτερο γύρο ανάμεσα στην Πορτογαλία, την Ουγγαρία και τη Μάλτα. Ο Ντενί Πετιό είναι έτοιμος, τα παιδιά το ίδιο, αυτή είναι η Μαλτέζη. Ποδηλατή η κοπελιά φορτώνει, η άλλη κοπελιά τρέχει να κουνήσει το συμπαίκτη της, ο οποίος παίρνει το πρώτο γλυκό, το πετάει και το πιάνει. Ένα γλυκάκι για τη Μάλτα και ένα για την Πορτογαλία από ό,τι βλέπω ήδη, δεύτερο. Έχει παίξει τζόκερ η Πορτογαλία σε αυτό το παιχνίδι, σας υπενθυμίζω. Πρέπει να τα πάει καλά, πρέπει να διπλασιάσει πολλούς βαθμούς. Ο Ούγγρος με δεύτερο γλυκάκι και η Ουγγαρία. Και Μάλτα. Ένα γλυκό πεταμένο χαμένο για τη Μάλτα, ένα πιασμένο. Να οι Πορτογάλοι. Η Πορτογάλια, εδώ είναι ο Ούγγρος, ο οποίος μόλις έπιασε άλλο ένα γλυκό. Και άλλο ένα. Και αυτή είναι η ομάδα της Μάλτας. Και αυτή είναι η ομάδα της Ουγγαρίας με το κίτρινο. Και δεν βλέπω να μαζεύει πολλά ο Πορτογάλος που έχει παίξει τζόκερ. Βλέπω αντίθετα τον Ούγγρο να έχει στιβάξει ένα σωρό γλυκά. Νάτος. Και το Μαλτέζο επίσης. Ο Μαλτέζος έχει ατυχία, χάνει. Του πέσανε, έχασε πολλά γλυκά ο Μαλτέζος. Έχει μείνει με 4. Και μετράνε αυτά που έχει στα χέρια του, 5 δηλαδή. Αυτά που έχει στα χέρια του με το σφύριγμα λήξης. Ο Ούγγρος τα έχει πάει καλά. Νομίζω ότι είναι 9 κομμάτια, αν βλέπω καλά από εδώ που είμαι. Τον Πορτογάλο, οι Πορτογάλοι μας ενδιαφέρουν. Και αυτό ακριβώς ρωτάει... Μάλιστα. Αυτό ακριβώς ρώτησε ο Έντορε Αντένα, τον Ντενί Πετιό, και ξαναπέζει Πορτογαλία γιατί έσπασε ένας βραχίωνας του ποδηλάτου με αποτέλεσμα να μην μπορεί να κινηθεί το ταπί. Βλέπουμε λοιπόν ξανά την Πορτογαλία να παίζει το παιχνίδι. Γι' αυτό ακριβώς κράταγε λίγα και απορούσε και έλεγα μα γιατί συνήθως οι τζόκερ παίζονται καλά. Για να δούμε αν θα τα πάει καλύτερα τώρα. Δεύτερο. Τρίτο χαμένο. 2 λοιπόν. Κάτω ο Πορτογάλος. Εν τω μεταξύ φανταστείτε ότι αυτά τα παιδιά ναι μεν παίζουν δεύτερη φορά γιατί τους έσπασε ο άξονας, αλλά φανταστείτε ότι έχουν και μια κούραση από το πριν από λίγο που έπαιξαν το ίδιο παιχνίδι.
Αλλά τζόκερ είναι αυτός, πρέπει να του φερθούμε όπως πρέπει. Πρέπει να μαζέψουμε γλυκά. Χάνουμε όμως γλυκά. Άλλο ένα για την Πορτογαλία και το τζόκερ της. Όχι, όχι, αν και... όχι, το έχασε. Αυτό το πήρε και στιβάχτηκε κιόλας και χάθηκε και το άλλο. Πέντε μέχρι στιγμής. 6 με αυτό και 7 με αυτό. Για να δούμε, για να δούμε. Replay για την ομάδα της Πορτογαλίας και περιμένουμε να δούμε τα σχηματικά και τα τελικά βέβαια αποτελέσματα του δεύτερου παιχνιδιού. Να τα σχηματικά, 10 για την Ουγγαρία, 7 για την Πορτογαλία, 5 για τη Μάλτα, 8 για την Ιταλία, 5 για την Ελλάδα και 3 για την Τσεχία από τον πρώτο γύρο. Λοιπόν, η Ουγγαρία είναι πρώτη, η Πορτογαλία έχει παίξει ένα μέτριο τζόκερ και η Ελλάδα τα έχει πάει αρκετά καλά. Το βλέπετε, είναι τέταρτη. 7 για την Ουγγαρία, 6 για την Ιταλία, 5 που θα γίνουν 10 για την Πορτογαλία, 4 για την Ελλάδα, 3 για τη Μάλτα, 2 για την Τσεχία και η Ελβετία δεν έπαιξε σε αυτό το παιχνίδι. Γιατί κάθε χώρα σε κάποιο παιχνίδι δεν παίζει και αυτό αποφασίζεται από την κλήρωση. Πορτογαλία-Σέρπα με τζόκερ όμως παιγμένο 13 στην πρώτη θέση, δεύτερη η Ελλάδα και η Ρόδος με 11, τρίτη η Ουγγαρία και το Έγκερ με 9, από 8 βαθμούς Τσεχία Ντετσίν, Ιταλία Μπρούνικο, Μάλτα Άταρντ, 7η θέση και 4 βαθμούς για την Ελβετία και το Σαν Γκοτάρντο. Και ειδού ένας πρωτότυπος τρόπος για να παρουσιάσει κανείς μία κάρτα ποστάλ. Σιμώνα Τάλι σε όλο της το μεγαλείο. Μας λέει ότι κάνει λιγάκι κρύο γιατί βρισκόμαστε στο βορρά της Ιταλίας και αυτό μπορούμε να σας το βεβαιώσουμε και εμείς, όχι απλώς λίγο κρύο, κάνει αρκετό κρύο. Και θα δούμε την πρώτη κάρτα ποστάλ από βορρά σε βορρά, από την Ιταλία στη γειτονική Ελβετία που κάνει ακόμα περισσότερο κρύο και στο Σαν Γκοτάρντο. Η περιοχή του Σαν Γκοτάρντο βρίσκεται στην καρδιά των Άλπαιων. Οι πηγές από τους ποταμούς Ροντάνο, Ράους, Ρένο και Τιτσίνο δίνουν στην περιοχή μια εξαιρετική ομορφιά. Το χωριό Αϊρόλο είναι ο παράδεισος του σκι και των χειμερινών κυρίως σπορ. Ελβετία ίσον βουνά και βουνά ίσον χιόνι. Φιλ Ρούζ, η καινοτομία των φετινών παιχνιδιών χωρίς σύνορα. Να πω για τους καινούριους φίλους της σειράς ότι το Φιλ Ρούζ είναι απλά ένα παιχνίδι που επαναλαμβάνεται, που παίζεται από όλες τις ομάδες και που βέβαια οι βαθμοί που παίρνει κάθε ομάδα προστίθενται στο σύνολο της βαθμολογίας της κάθε ομάδας από την κάθε χώρα. Φιλ Ρούζ με ποδήλατο, ασφαλώς, γιατί από το 1907 εδώ από το Μιλάνο περνάει η ποδήλατοδρομία κλασισίσιμα. Φιλ Ρούζ λοιπόν με ποδήλατο, πάρα πολύ δύσκολο γιατί το ποδήλατο πατάει απλώς και μόνο πάνω σε ένα σκηνή. Ελβετία-Πορτογαλία, Ελβετία κόκκινο, Πορτογαλία πράσινο. Πρέπει ο παίκτης ένα-ένα να παίρνει τα αντικείμενα που κρέμονται και να τα μεταφέρει στη ζώνη του και ο στόχος του παιχνιδιού είναι να μαζευτούν όλα τα αντικείμενα. Η βαθμολογία έχει να κάνει με τα περισσότερα αντικείμενα στο συντομότερο χρόνο. Και όλα αυτά ισορροπώντας πάνω σε ένα ποδήλατο, αυτό πια δεν είναι άθλημα, είναι ακροβατικό του τσίρκου. Και βλέπετε τις προσπάθειες των παικτών, ή πρέπει να τα κρατάει τα αντικείμενα ή μπορεί να τα παίρνει και να τα πετάει. Ο Πορτογάλος προτιμάει να τα κρατάει, ο Ελβετός τα πετάει μέσα. Δεν παίζει κανένα ρόλο στη βαθμολογία αυτό. Και για να δούμε πόσα αντικείμενα θα μαζέψουν. Δεν θα δούμε τα αποτελέσματα του Φιλ Ρούζ αμέσως, θα τα δούμε στο τέλος, έτσι για να γίνεται μεγαλύτερη η αγωνία μας. Στο τέλος μόλις και η τελευταία χώρα παίξει το Φιλ Ρούζ, θα δούμε τα αποτελέσματα της κάθε χώρας που θα προσθεθούν στα τελικά αποτελέσματα για να δώσουν τον τελικό πίνακα και την τελική κατάταξη. Ο Πορτογάλος κύλησε λιγάκι προς τα πίσω. Ο Ελβετός παίρνει ένα ακόμα αντικείμενο.
Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ο Πορτογάλος τη βάζει όλα τα αντικείμενα πάνω του και δεν τα πετάει μέσα. Ο Ελβετός τα πετάει και ξεμπλέκει από αυτήν την οδυνηρή ιστορία τουλάχιστον. Έχει μόνο την ισορροπία του να κοιτάξει. Και μπράβο στον Ελβετό, ο οποίος πανηγυρίζει και με το δίκιο του. Σφυρίχτρα λήξης, ο Πορτογάλος δεν πρόφτασε να μαζέψει όλα τα αντικείμενα. Και μια θεαματική βουτιά από τον Ελβετό που δεν μπορούσε να ξανακάνει τη διαδρομή για να κατέβει. Τον 3ο αιώνα μετά Χριστόν, μια χριστιανή με το όνομα Σαβίνα ανέλαβε ένα πολύ δύσκολο έργο. Να μεταφέρει τα λείψανα δύο συμπατριωτών της, οι οποίοι είχαν εκτελεστεί στους διωγμούς κατά των χριστιανών. Τα έβαλε λοιπόν μέσα σε ένα βαρέλι, φόρτωσε το βαρέλι σε μια άμαξα και ξεκίνησε. Πέρασε τον ποταμό Λάμπρο και βγαίνοντας από τον ποταμό είδε ότι στην απέναντι όχθη υπήρχαν στρατιώτες. Επικίνδυνα τα πράγματα και ένας από τους στρατιώτες τη ρώτησε τι μεταφέρεις εκεί με τόση μυστικότητα και περνάς τους ποταμούς κρυφά. Αυτή απάντησε τότε μεταφέρω μέλι. Ο στρατιώτης δεν την πίστεψε και έχωσε το χέρι του μέσα στο βαρέλι. Όταν όμως έβγαλε το χέρι του ήταν γεμάτο μέλι. Έτσι εκείνη η περιοχή που πριν ονομαζόταν Νιάνο, με την προσθήκη του συνθετικού μέλι, γιατί έτσι συνέβη το θαύμα εκεί, στο πρώτο μέρος της λέξης έγινε Μελενιάνο και Μελενιάνο λέγεται ακόμα και σήμερα. Στο τρίτο λοιπόν παιχνίδι σε δύο γύρους, κλασικά εμείς παίζουμε στον πρώτο γύρο, Ελλάδα, Τσεχία, Ελβετία, τον πρώτο γύρο, δύο αγόρια, δύο κορίτσια. Το αγόρι λοιπόν θα σας πω, αφού σας πω πρώτα ότι έχουμε ένα τζόκερ και είναι ο τζόκερ από την Ελβετία που πιστεύουν ότι θα τα πάνε καλά. Θα σας πω ότι το αγόρι με ένα κουστούμι, το κουστούμι του χοντρού, ζυγίζεται πριν το παιχνίδι στη ζυχαριά που είδαμε. Κατόπιν πρέπει να διασχίσει την πισίνα και για να βγει χρειάζεται βέβαια τη βοήθεια των συμπαικτών του. Ο Μιχάλης ο Βιτζιλέος, ο Γιώργος ο Αρβανίτης, η Σούλα η Μπέντα και η Πινελόπη Γκουγκίδη θα παίξουν σε αυτό το παιχνίδι. Οι συμπαίκτες λοιπόν του χοντρού θα πρέπει να τον στύψουν για να του αφαιρέσουν τη μεγαλύτερη ποσότητα νερού που μπορούν. Και αυτό γιατί στο τέλος ξαναζυγίζεται και δεν πρέπει να έχει μεγάλη διαφορά βάρους για να πάρει βαθμούς. Ο στόχος του παιχνιδιού λοιπόν η μικρότερη διαφορά βάρους ανάμεσα στα δύο ζυγίσματα της αρχής και του τέλους του παιχνιδιού. Και η βαθμολογία ανάλογη με το βάρος. Βλέπουμε ότι ο Μιχάλης φτάνει, έχει κάνει τη διαδρομή του και φτάνει και τώρα αρχίζει η διαδικασία του στυψίματος. Στίβουν τα παιδιά όσο μπορούν περισσότερο για να βγει όσο νερό γίνεται. Δίπλα μας είναι οι Τσέχοι και αυτοί είναι οι Ελβετοί, οι οποίοι έχουν παίξει τζόκερ σε αυτό το παιχνίδι. Στίβουν το Μιχάλη με μίσος, ο Γιώργος, η Σούλα και η Πινελόπη, όπως κάνουν και οι υπόλοιποι παίκτες των άλλων χωρών. Το κουστούμι αυτό απορροφά πάρα πολύ νερό και βέβαια οι καημένοι χοντροί ταλαιπωρούνται πάρα πολύ από τους συμπαίκτες τους, όπως βλέπετε κι εσείς. Σφυρίχτρα λήξης και ώρα για το ζύγισμα. Και να δούμε τους χοντρούς, να τους ζυγίσουμε, να δούμε αν η δίαιτα πήγε καλά, αν έχουν χάσει κιλά. 93 κιλά για την Ελβετία. 90 για την Τσεχία. Και 99 για την Ελλάδα. Είναι ακόμα βαρύς ο Μιχάλης, πρέπει να χάσει και άλλα κιλά. Βλέπουμε το replay για τους Ελβετούς που πιέζουν το χοντρό τους και βλέπουμε ότι η Ελλάδα έχει τα περισσότερα κιλά, η Ελβετία είναι δεύτερη και η Τσεχία είναι αυτή με τον λιγότερο χοντρό. Έχουμε όμως και ένα δεύτερο γύρο, απλά ο τζόκερ της Ελβετίας μέχρι στιγμής δεν είναι ο ιδεοδέστερος. Δεύτερος γύρος του παιχνιδιού, Ουγγαρία, Μάλτα, Ιταλία. Και οι εκκίνησεις, οι χοντρούλιδες στη βουτιά τους.
με το κουστούμι που απορροφά νερό και το νερό βέβαια τους βαραίνει, όπως θα καταλαβαίνετε, γιατί τόσα κιλά νερού προσδίδουν ένα βάρος παραπάνω. Οι συμπαίκτες που περιμένουν αγωνιωδώς να βγάλουν όλοι τους την κακία πάνω στους ταλέπορους, τους χοντρούς στίβοντάς τους με το χειρότερο τρόπο. Αυτοί είναι οι Ιταλοί και αυτοί είναι οι Ούγγροι και στη μέση είναι οι Μαλτέζοι. Και βλέπετε κάθε ομάδα έχει και ένα διαφορετικό στυλ στιψίματος. Κοιτάξτε τους Ιταλούς και κοιτάξτε και τους Μαλτέζους. Προσπαθούν λοιπόν οι παίκτες όλων των χωρών να αδυνατήσουν τους χοντρούς τους. Ο Ούγγρος έχει καταπονηθεί εντελώς ο καημένος. Και σφύριγμα λήξης και αμέσως οι χοντροί για ζύγισμα. 88,5 κιλά για την Ιταλία. 96, όχι και τόσο καλά για τη Μάλτα. Και για την Ουγγαρία 100. Περιμένουμε όμως να δούμε την επίσημη κατάταξη, replay. Την επίσημη σχηματική κατάσταση πρώτα και μετά να δούμε τους βαθμούς. Έχουμε λοιπόν 21 για τη Μάλτα, άσχημα τα πράγματα, 25 για την Ουγγαρία, εξίσου άσχημα, και 18 για την Ιταλία, η οποία τα πήγε σχετικά καλά. Πρώτη λοιπόν είναι η Τσεχία σε αυτό το παιχνίδι και ενάτη με 7 βαθμούς, δεύτερη η Ελβετία με 6 που θα τους κάνει 12 γιατί έχει παίξει τζόκερ, τρίτη η Ιταλία με 6, τέταρτη η Ελλάδα με 4, πολύ καλά για την Ελλάδα, Ουγγαρία με 3, Μάλτα με 2 και Πορτογαλία δεν έπαιξε στο παιχνίδι των χοντρών. Η Ρόδος κρατιέται σε μια ψηλή θέση, βλέπουμε ότι είναι στη δεύτερη θέση, με ισοβαθμία με τον Ντετσίν της Τσεχίας και 15 βαθμούς. Πρώτη η Ελβετία Σαν Γκοτάρντο με 16, αλλά έχει παίξει τζόκερ. Τέταρτη Ιταλία Μπρούνικο 14, πέμπτη Πορτογαλία Σέρπα έχει παίξει τζόκερ 13, έκτη Ουγγαρία Έγκερ 12 και 7η Μάλτα Άταρντ 10. Σας μιλάω για τους τζόκερ γιατί αλλάζουν βέβαια την κατάσταση των πραγμάτων, διπλασιάζοντας τους βαθμούς. Όταν το κλασικό παντρεύεται με την ποιότητα, είναι μόδα. Και με το μπαλετάκι θα περάσουμε σε ένα ταξίδι ακόμα. Sono scappata, no? Eccomi qua. Queste che vediamo alle mie spalle sono le barricate di Milano. Αυτά είναι, λέει, τα φράγματα του Μιλάνου, αλλά πριν δούμε το παιχνίδι που έχει σχέση με αυτά, να πάμε να δούμε λιγάκι την Πορτογαλία και τη δικιά της κάρτ ποστάλ. Πορτογαλία λοιπόν και Σέρπα. Η Σέρπα είναι μια όμορφη πόλη που βρίσκεται ανάμεσα στον ποταμό Γκοναντιάνα και τα ισπανικά σύνορα, πολύ κοντά λοιπόν στην Ισπανία. Λευκά σπίτια, μνημεία και κυρίως μουσικές και τραγούδια, γιατί τα αγαπούν ιδιαίτερα σε αυτή την πόλη, χαρακτηρίζουν αυτή την περιοχή. Τα κοτσίφια είναι γνωστά για ένα πράγμα, κυρίως για το μαύρο τους χρώμα. Όμως, ένας μιλανέζικος θρύλος μας λέει ότι τα κοτσίφια δεν ήταν μαύρα στην αρχή. Ήταν, λέει, λευκά. Και ήρθε ένας πολύ βαρύς χειμώνας με χιόνια και με πάγους και υπήρχε και μια μαμά κοτσιφίνα που είχε μεγάλο πρόβλημα που να στεγάσει τα μικρά της. Βρήκε λοιπόν τη λύση να τα βάλει σε μια καμινάδα. Από την καμινάδα όμως τα κοτσιφάκια έγιναν μαύρα και παρέμειναν μαύρα. Αυτός ο θρύλος τον διηγούνται εδώ στο Μιλάνο για να εξηγήσουν γιατί περιμένουν με ιδιαίτερη αγωνία τις 3 τελευταίες μέρες του Ιανουαρίου, στις οποίες λέγεται ότι έγινε αυτή η ιστορία και οι οποίες ονομάζονται εδώ στο Μιλάνο οι 3 μέρες της μαμάς των κοτσιφιών. Οι 3 μέρες της μαμάς των κοτσιφιών δεν έχουν κανέναν απολύτως τζόκερ. Έχουν όμως 2 γύρους, Ουγγαρία, Μάλτα και Πορτογαλία στον πρώτο γύρο και οι παίκτριες, γιατί παίζουν 2 κορίτσια, πρέπει να ανέβουν τα 3 πατώματα της καμινάδας τους σπάζοντας τις ενώσεις. Μόλις φτάσουν στην κορυφή πρέπει να πάρουν την μπάλα τους και πρέπει να ξανακατεβούν για να βρεθούν στη ζώνη τερματισμού.
Στόχος να βρεθούν στη ζώνη τερματισμού με την μπάλα και βαθμολογία η μεγαλύτερη απόσταση που καλύφθηκε σωστά στο συντομότερο χρόνο. Βλέπουμε τα κοτσιφάκια της Πορτογαλίας δεξιά, της Μάλτας στη μέση και της Ουγγαρίας αριστερά με το κίτρινο να σπάζουν το παχύ φελιζόλ που είναι το πάτωμα, που είναι η στρώση, για να ανέβουν στο επόμενο πάτωμα. Μια δουλειά καθόλου εύκολη γιατί θέλει δύναμη και γιατί αυτές οι στολές είναι φτιαγμένες επίτηδες και για το θεαματικό της υπόθεσης αλλά και για να εμποδίζουν περισσότερο τους παίκτες. Οι Ουγγαρέζες πηγαίνουν καλά. Είναι οι πρώτες που έχουν ανέβει στον πρώτο όροφο. Τώρα ανεβαίνουν ταυτόχρονα σχεδόν οι Πορτογαλίδες και οι Μαλτέζες. Αυτή είναι η Ουγγαρέζα. Μπράβο στην Πορτογαλία, ανέβηκε ήδη. Οι Μαλτέζες έχουν κάποιο πρόβλημα, δεν έχουν καταφέρει να ανέβουν ακόμα. Και οι Ουγγαρέζες πρέπει να περνάνε στο δεύτερο όροφο, να σπάζουν ήδη το δεύτερο όροφο, ναι. Τώρα ανεβαίνουν και οι Μαλτέζες, αυτές είναι οι Πορτογαλίδες, αυτές είναι οι Ουγγαρέζες. Και προσπάθειες από όλες τις χώρες. Βλέπετε με τι δύναμη χτυπάει η κοπελιά από την Πορτογαλία. Φοράνε οι κοπέλες γυαλιά και μάσκα για να μην εισπνέουν, καταρχήν να μην πέφτουν θρήματα στα μάτια τους και για να μην εισπνέουν και το φελιζόλ και αργότερα τον καπνό που θα τους πέσει στο κεφάλι. Γιατί τις περιμένει και αυτή η έκπληξη. Να, οι Ουγγαρέζες ανεβαίνουν, είναι οι πρώτες, ανεβαίνουν στον παραπάνω όροφο και ακολουθούν οι Πορτογαλίδες. Να, η Ουγγαρέζα ανέβηκε, πρέπει να σπάσει και αυτόν τον όροφο για να πάρει την μπάλα. Τώρα ανεβαίνουν και οι Πορτογαλίδες, οι Μαλτέζες έχουν προβλήματα. Να, η μπάλα, η οποία βρίσκεται ανάμεσα σε καπνούς και σε διάφορα έτσι της καμινάδας χρωματάκια, τα οποία βέβαια θα πέσουν πάνω τους για να γίνουν τα κοτσίπια μαύρα. Βλέπετε ένα μαύρο χέρι ήδη από την κάπνα να παίρνει την μπάλα, είναι ένα μαύρο ουγγαρέζικο χέρι. Γλίστράει η μπάλα, πέφτουν οι κάπνες. Οι Πορτογαλίδες προσπαθούν και αυτές, την έπιασε όμως την μπάλα. Βλέπετε πως έγινε το κοτσιφάκι το ένα το ουγγαρέζικο, ήδη έγινε μαύρο. Μπράβο στις Ουγγαρέζες, η μπάλα έπεσε, θα πέσει και η άλλη παίκτρια τώρα. Οι Πορτογαλίδες προσπαθούν και αυτές να βρουν τη δικιά τους μπάλα. Οι Ουγγαρέζες τελειώσαν, ολοκλήρωσαν, έχουν γίνει μαύρες όπως πρέπει και το παιχνίδι τελειώνει. Δεν πήραν οι Πορτογαλίδες την μπάλα τους, δεν τα κατάφεραν, ούτε καν έγιναν μαύρες. Το ίδιο και οι Μαλτέζες βέβαια. Replay λοιπόν στην μπάλα που γλιστράει και στο μαύρο χέρι που προσπαθεί να την πιάσει όσο γίνεται νωρίτερα για να πάρει βαθμούς. Τα κοτσιφάκια της Ουγγαρίας λοιπόν με καλή διαδρομή ολοκληρωμένη και 2.56, τα κοτσιφάκια της Πορτογαλίας με τη δεύτερη καλύτερη και 2.13, τα κοτσιφάκια της Μάλτας, τα καημένα δεν τα κατάφεραν καλά, ανολοκληρώτη με 1.24. Πόπη Παπαντονίου, Κίτσα Μαυρουδάκη, τα δικά μας τα κοτσίπια, τα ελληνικά που παίζουν με τα ιταλικά και τα ελβετικά. Φεύγει ο δεύτερος γύρος. Αρχίζουν οι προσπάθειες να σπάσει το πάτωμα του πρώτου ορόφου, να υπόπει με την Κίτσα. Μια καλή κλωτσιά έπεσε τώρα από ροδίτικης πλευράς από ό,τι είδα και έσπασε καλά το πάτωμα. Περίπου όλες οι ομάδες στην ίδια θέση. Αυτή είναι η Ιταλή, τα ιταλικά κοτσιφάκια και βλέπουμε τα ελβετικά να είναι τα πρώτα μάλλον που μπορούν τα πρώτα που μπορούν να ανέβουν. Τα κοτσιφάκια της Ελβετίας. Εδώ είναι οι Ιταλίδες. Έχουν ανοίξει μια τρύπα, αλλά βλέπουμε τώρα την Πόπη με την Κίτσα να έχουν κάνει μια πολύ καλή τρυπούλα και να ανεβαίνουν. Οι Ελβετίδες. Οι Ιταλίδες δεν έχουν καταφέρει ακόμα να ανεβούν στον πρώτο όροφο. Βλέπουμε τις προσπάθειες των κοριτσιών της Ρόδου. Οι Ελβετίδες πάνε καλά. Βλέπετε τις κοπέλες με τα γυαλιά και τις μάσκες. Αυτές είναι οι Ιταλίδες που προσπαθούν να ανέβουν στον πρώτο όροφο, ενώ οι δύο άλλες ομάδες, και η δική μας και η Ελβετική, ανεβαίνουν ήδη στο δεύτερο. Ναι, η Ελβετίδα ανεβαίνει.
Και τώρα ανεβαίνει και η πρώτη κοπελιά από τις δύο της ομάδας της Ρόδου. Η Ελβετίδα ανέβηκε και η δεύτερη και τους μένει μόνο να σπάσουν το πάτωμα αυτού του ορόφου για να πάρουν την μπάλα. Να λοιπόν, οι πόποι με την κίτσα που πάνε καλά. Αυτές ήταν οι Ιταλίδες που είδατε. Η ελβετική μπαλίτσα κόκκινη, μπράβο, την έπιασε η κοπελιά της Ελβετίας, όχι ακόμα. Τώρα η μία πάει να πάρει τη θέση της και η άλλη πρέπει να κατέβει μαζί με την μπάλα. Να η Ελβετία λοιπόν που ολοκληρώνει την κούρσα της με την μπάλα στο χέρι. Σας υπενθυμίζω ότι στον πρώτο γύρο δεν τα πήγαν καλά και μπράβο τα κορίτσια, μπράβο στην Πόπη και στην Κίτσα. Βλέπουμε κατεβαίνουν με την μπάλα, οι Ιταλίδες είναι στάσιμες και ολοκληρώνουν τη διαδρομή με την μπάλα στο χέρι και τα κορίτσια της ομάδας της Ρόδου. Μπράβο στα κορίτσια, πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Ο πρώτος γύρος είχε μόνο μία ολοκληρωμένη διαδρομή. Οι Ιταλίδες παλεύουν ακόμα, ο χρόνος δεν έχει λήξει. Και βλέπετε τις Ελβετίδες προς στιγμήν που βγάλαν τη μάσκα και τα γυαλιά. Να λοιπόν οι Έλληνες, τα παιδιά από τη Ρόδο και οι αρχές της πόλης που συνόδευσαν την ομάδα. Και να η Ιταλική μπαλίτσα, να δούμε αν θα προλάβουν, δεν νομίζω ότι θα προλάβουν να την πάρουν πριν λήξει ο χρόνος. Μια μεγάλη επιτυχία για την ομάδα της Ρόδου μέχρι στιγμής και σε αυτό το τέταρτο παιχνίδι που παρακολουθούμε έκαναν πολύ καλό χρόνο και ολοκληρωμένη διαδρομή. Το παιχνίδι τέλειωσε. Και περιμένουμε το replay και βεβαίως να το replay τον πίνακα με τη σχηματική παράσταση και τον πίνακα της βαθμολογίας του τέταρτου παιχνιδιού. Ορίστε, 2-2 για την Ελβετία, καλύτερος χρόνος, 2-18 για την Ελλάδα, δεύτερη η Ελλάδα, τρίτη η Ουγγαρία, η Τσεχία δεν έπαιζε σε αυτό το παιχνίδι. Είναι δύο ολοκληρωμένες διαδρομές, η Ελβετία και η Ελλάδα, και είναι δεύτερη η Ελλάδα, 7 για την Ελβετία, 6 για την Ελλάδα, 5 για την Ουγγαρία, 4 για την Πορτογαλία, 3 για τη Μάλτα, για την Ιταλία 2 βαθμοί, η Τσεχία δεν έπαιζε. Θέλουμε να δούμε την τελική κατάταξη που θα πρέπει να βρίσκει την ομάδα της Ρόδου στη δεύτερη θέση, μόνη της όμως, γιατί πριν ισοβάθμιζε με το Έγκερ. Σαν Κοτάρτο Ελβετία 23 πρώτη, Ελλάδα Ρόδος 21 δεύτερη, Έγκερ Ουγγαρία 17 τρίτη, αλλά και Σέρπα Πορτογαλία, πέμπτη Ιταλία Μπρούνικο 16, έκτη Τσεχία Ντετσίν 15, έβδομη Μάλτα Άταρντ 13 βαθμούς. Μπράβο στη Ρόδο, δεν έχει παίξει τζόκερ, που σημαίνει ότι μπορεί να βελτιώσει πολύ τη θέση της, και Σιμώνα Τάλη και pali. Caro Ettore, dove andiamo questa sera? Για να δούμε σε ποια αυτή τη στιγμή μας παρουσιάζει την Μπάρμπαρα, που είναι η συνάδελφός μας της Δημοκρατίας της Τσεχίας, γιατί φαντάζομαι ότι θα μας ξεναγήσει στη δική της κάρτ ποστάλ, στην κάρτ ποστάλ του Ντιέτσιν της Δημοκρατίας της Τσεχίας. Η πόλη του Ντετσίν βρίσκεται σε μια γραφική κοιλάδα στις όχθες του ποταμού Έλβα. 140 τετραγωνικά χιλιόμετρα και 54.000 κάτοικοι στην πόλη, που το πιο όμορφο σημείο της είναι η αναγεννησιακή της εκκλησία με τον κήπο της που ονομάζεται ο Ροζ κήπος της Τσεχίας. Κυριάκος Μιχαηλίδης από την ομάδα της Ρόδου για το φύλ Ρούζ. Παίζουν Τσεχία αριστερά, Πορτοκαλί, Ελλάδα δεξιά, μπλε. Κυριάκος μάζεψε ένα αντικείμενο, μαζεύει τώρα το δεύτερο. Ο Τσέχος προτιμά να τα κρατήσει, ο Κυριάκος τα ρίχνει μέσα, νομίζω ότι είναι καλύτερο. Και το τρίτο του. Επιστροφή για τον Τσέχο και το τέταρτο για τον Κυριάκο. Τα κίτρινα είναι τα δικά μας, για να μπορείτε να μετράτε κι εσείς. Και πάει για το πέμπτο. Και ο Τσέχος πάει καλά όμως, έχει μαζέψει τα πάντα. Όλα τα μάζεψε και τα κρατάει στο χέρι. Ο Κυριάκος πάει καλά και σταθερά.
και η βουτιά, μπορώ να πω, σε αργή κίνηση του Τσέχου με τα αντικείμενά του, και ο Κυριάκος και πάλι δεν βιάζεται, πάει σταθερά. Αυτό δεν θέλει να ξεκρεμαστεί. Στο βάθος βλέπετε και την ελληνική σημαία. Πολλοί Έλληνες που ζουν εδώ στο Μιλάνο ήρθαν να ενισχύσουν και να βοηθήσουν την ελληνική ομάδα, όπως συμβαίνει άλλωστε σε κάθε χώρα που πηγαίνουμε. Πάντα υπάρχουν Έλληνες να χειροκροτήσουν και να κάνουν μια κερκίδα, ακόμα και στο παιχνίδια χωρίς σύνορα. Ένα αντικείμενο έμεινε για τον Κυριάκο, που δεν τον βλέπουμε ενθουσιασμένο, κακός όμως γιατί τα πήγε καλά. Νάτος. Στη δύσκολη στιγμή που πρέπει να αποφασίσει αν θα πέσει από αριστερά ή από δεξιά στην πισίνα, και πέφτει από δεξιά τελικά. Το 374 οι συμπολίτες του Αμβρόσιου, που ήταν ήδη κυβερνήτης της πόλης, ήθελαν να τον χρήσουν και επίσκοπο. Ο Αμβρόσιος δεν το ήθελε καθόλου, αλλά όταν πίστηκε ότι με τη διαλεκτική δεν μπορούσε να τους αλλάξει τα μυαλά, αποφάσισε να αποδράσει. Πήρε λοιπόν το πιστό και αγαπημένο του μουλάρι, την Μπέτα, και άρχισε να φεύγει προς την κατεύθυνση της Ματζέντα. Όλα πήγαιναν καλά μέχρι που η Μπέτα πείσμωσε. Φώναζε λοιπόν ο Αμβρόσιος «Κορ Μπέτα», που σημαίνει «τρέξε, τρέξε Μπέτα». Όσο όμως και να της το έλεγε, η Μπέτα δεν έτρεχε. Έτσι μετά από κάποιες ώρες οι συμπολίτες του Αμβρόσιου τον ανακάλυψαν, τον έφεραν πίσω και την επόμενη κιόλας μέρα χρήστηκε επίσκοπος. Το μέρος όπου συνελήφθη κατά κάποιο τρόπο ο Αμβρόσιος ονομάστηκε Κορμπέτα, από το Κορ Μπέτα. Παιχνίδι συνεργασίας λοιπόν αυτό, το πέμπτο παιχνίδι, Γιώργος Αρβανίτης και Σούλα Μπέντα παίζουν στον πρώτο γύρο. Παιχνίδι συνεργασίας που σημαίνει ότι παίζουν παίκτες από διαφορετικές ομάδες. Βλέπετε Ελβετία, Πορτογαλία, Τσεχία, Ελλάδα, Ουγγαρία, Ιταλία, Μάλτα, Ελβετία στον πρώτο γύρο. Ας μιλήσουμε λοιπόν για αυτό τον πρώτο γύρο για να καταλάβουμε τι είναι το παιχνίδι συνεργασίας. Παίκτες λοιπόν από την Ελβετία και την Πορτογαλία κάνουν μία ομάδα, αγωνίζονται και οι βαθμοί τους μοιράζονται. Για μας, για την Ελλάδα, παίζουμε με τους Τσέχους στον πρώτο αυτό γύρο. Πήγαν τα κοριτσάκια τα οποία κάθονται στο μουλάρι, τα δύο αγόρια πρέπει να σμπρώξουν το μουλάρι και το κορίτσι πρέπει να πάρει maximum 2 πουγκιά, τα οποία θα πρέπει να πετάξει το άλλο κορίτσι για να μπουν στη ζώνη τους. Στόχος να βρεθούν όλα τα πουγκιά στη ζώνη και βαθμολογία, ο μεγαλύτερος αριθμός αντικειμένων στο συντομότερο χρόνο. Παίζουμε λοιπόν σε αυτό το πρώτο γύρο με την Τσεχία. Έχουμε δηλαδή την κοπελιά της Τσεχίας στο μουλαράκι μας και η Σούλα παίζει κάτω, είναι η κοπέλα που μαζεύει τα πουγκιά, όπως επίσης και ο Γιώργος μαζί με τον Τσέχο σμπρώχνουν την κοπέλα. Πήραμε και άλλα 2 πουγκιά, η Τσέχα η κοπελιά που παίζει μαζί μας δηλαδή, αυτή είναι η Ουγγαρέζα που παίζει με τους Ιταλούς και αυτή είναι Πορτογάλοι και Ελβετοί. 2 πουγκάκια ακόμα, αλλά ένα γαϊδουράκι ήδη πήρε πάρα πολύ μεγάλη φόρα, μουλάρι μάλλον, και αντέδρασε και έριξε το κορίτσι στο νερό, γιατί αυτό συμβαίνει όταν πάρει πολύ μεγάλη φόρα και έρθει στην κλίση του κουλουάρ. Αυτή λοιπόν είναι η Τσέχα και η Μαλτέζα που πέφτει μέσα και είναι μόνο η Τσέχα που τη γλίτωσε. Περιμένουμε να δούμε το replay. Αυτή είναι η δικιά μας η ομάδα με τους Τσέχους. Να το replay. Και να και η ωραία πτώση της Ελβετίδας. Και ειδού Ελβετία-Πορτογαλία η συνεργασία τους απέδωσε 7 βαθμούς. Τσεχία-Ελλάδα 7, καλά. Ουγγαρία-Ιταλία 8, η καλύτερη. Και Μάλτα-Ελβετία 7. Ουγγαρία και η Ιταλία λοιπόν τα πήγαν πολύ καλά σαν συνεργασία, όλες οι άλλες χώρες είναι στα ίδια περίπου επίπεδα. Παναγιώτης Παπακώστας και Πινελόπη Γκογκίδη είναι τα παιδιά που παίζουν στο δεύτερο γύρο με την ομάδα της Ουγγαρίας. Έχουμε Πορτογαλία-Τσεχία, Ελλάδα-Ουγγαρία και Ιταλία-Μάλτα. Σας ξαναλέω ότι είναι το παιχνίδι της συνεργασίας. Εμείς είμαστε με το μπλε, βλέπετε την Πινελόπη, με το μπλε μαντίλι, στη μεσαία διαδρομή. Νάτι.
φόρα για να μπορέσει να πάρει τα πουγκιά, τα επόμενα. Τα πήρε ένα πουγκί όμως και προσπαθεί να βοηθήσει το μουλαράκι της να κατέβει πιο γρήγορα κάτω. Αυτή είναι η κοπελιά της Πορτογαλίας που παίζει με την Τσεχία. Να τη πάλι, παραδίδει τα πουγκάκια της. Αυτή είναι η Πινελόπη, αυτή είναι η Πορτογαλίδα. Και στην άκρη παίζει η Ιταλία με τη Μάλτα. Άλλο ένα πουγκάκι για μας και την Ουγγαρία. Και μια ωραιότατη πτώση από την Πορτογαλίδα. Η Πινελόπη ήρθε η ώρα της, όπως ήρθε και της Ιταλίδας δίπλα. Όλα τα κορίτσια έχουν πέσει και βλέπω δύο πουγκιά στο δικό μας το διάδρομο να κρέμονται ακόμα. Αυτή είναι η Πινελόπη. Να δούμε το replay. Σε ανάποδο το replay της Πινελόπης. Και να τα τελικά αποτελέσματα: Πορτογαλία-Τσεχία 8, Ελλάδα-Ουγγαρία 6, Ιταλία-Μάλτα 6. Θα δούμε και την καρτέλα που μας δείχνει ποιο είναι το μοίρασμα των βαθμών για την κάθε χώρα, αφού βέβαια ενωθούν οι δύο οι ομάδες που παίξανε. Να το λοιπόν, Τσεχία Α με Τσεχία Β 15, Πορτογαλίες και οι δύο μαζί 15, Ελβετίες και οι δύο μαζί 14 και Ουγγαρίες και Ιταλίες, 13 για την Ελλάδα βαθμούς και 13 για τη Μάλτα. Και αυτά είναι τα αποτελέσματα του παιχνιδιού της συνεργασίας που βρίσκει την ομάδα της Ρόδου στην πρώτη τελευταία θέση. Άσχημα τα πήγε εδώ. Τσεχία 7, Πορτογαλία 7, 5 Ελβετία, Ουγγαρία, Ιταλία, 2 Ελλάδα και Μάλτα. Και βέβαια αυτό φέρνει τη Ρόδο στην τρίτη θέση. Πρώτη Ελβετία Σαν Κοτάρντο 28, δεύτερη Πορτογαλία Σέρπα 24, τρίτη Ελλάδα Ρόδος 23 χωρίς τζόκερ, τέταρτη Τσεχία Ντετσίν 22 αλλά και Ουγγαρία Έγκερ 22 χωρίς τζόκερ, έκτη Ιταλία Μπρούνικο 21 και 7 Μάλτα Άταρτ 15. Εκτός από την Πορτογαλία και την Ελβετία δεν έχουμε τζόκερ. Και θα πρέπει τώρα να κάνουμε ένα ακόμα ταξιδάκι και να το κάνουμε μάλιστα και σε ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος. Όχι ότι είναι ελληνικό, είναι πολύ ωραίο μέρος. Είναι η Ελλάδα, είναι η Ρόδος. Είναι το μεγαλύτερο από τα Δωδεκάνησα. Η πανέμορφη Ρόδος που ταξιδεύει αυτή τη στιγμή σε όλη την Ευρώπη και τη μαθαίνουν και τη γνωρίζουν. Να μιλήσουμε για ποιο πράγμα, για τη φύση ή για τις θάλασσες της Ρόδου, για την ιστορία ή για τα μνημεία της Ρόδου, για την αίσθηση ή για τη γοητεία της Ρόδου. Για τίποτα δεν θα μιλήσουμε, είναι καλύτερα να μιλήσουν οι εικόνες της. Έκτο παιχνίδι στο οποίο δεν παίζει και η ελληνική ομάδα. Ένα τυπικό πιάτο για τους Μιλανέζους είναι και η κασόλ. Οι ρίζες της βρίσκονται στη φτωχή επαρχιακή κουζίνα και θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι η συνταγή, αφού της ρίξω μια ματιά γιατί δεν τη θυμάμαι απ' έξω. Λοιπόν, τα συστατικά της τα βασικά είναι φρέσκο δέρμα γουρουνιού, πόδια γουρουνιού, λάχανο, καρότα, σέλινο, κρεμμύδι, λαρδί, βούτυρο, αλάτι, λεμόνι, σκόρδο, δάφνη, άσπρο κρασί και πιπέρι. Αυτή είναι η συνταγή. 3 ώρες μαγειρέματος και οι Μιλανέζοι μας διαβεβαιώνουν ότι πρόκειται για ένα από τα ωραιότερα πιάτα που μπορούμε να γευτούμε στη ζωή μας. Δεν το γευτήκαμε και δεν παίρνουμε όρκο. Θα το γευτούν όμως οι παίκτες, οι οποίοι το βρίσκουν αρκετά δύσκολο γιατί δεν υπάρχει και τζόκερ στο παιχνίδι. Η Ελλάδα δεν παίζει σε αυτό το παιχνίδι. 2 γύροι, ο πρώτος Ιταλία, Ουγγαρία, Μάλτα και το κορίτσι όπως βλέπετε παίρνει τα συστατικά της κασόλ. Τα πετάει από πάνω και πρέπει να τα πιάσει στο καπέλο της. Πρέπει λοιπόν να μαζέψουν όλα τα αντικείμενα και βέβαια η βαθμολογία έχει να κάνει με το μεγαλύτερο αριθμό αντικειμένων στον συντομότερο χρόνο.
Η Ελλάδα, είπαμε, δεν παίζει αυτό το παιχνίδι. Πιάστηκε ένα πόδι γουρουνιού, νομίζω, για την Ουγγαρία. Αυτή είναι η Ιταλίδα. Η Ελλάδα δεν παίζει σε αυτό το παιχνίδι, κληρώθηκε να μην παίξει σε αυτό το παιχνίδι. Γιατί είπαμε, μετά από κλήρωση κάθε χώρα κληρώνεται να μην παίξει σε κάποιο από όλα τα παιχνίδια. Η Κασόλ ήταν αυτή που δεν παίζει η Ελλάδα. Και έτσι δεν θα μάθουμε ποτέ τη μιλανέζικη κουζίνα όσον αφορά την Κασόλ. Μεταφέρονται συστατικά του φαγητού. Αυτή είναι η Ουγγαρέζα. Αυτή είναι η Μαλτέζα που έπιασε ένα ποδαράκι, μπλουκανικάκι, κάτι τέτοιο. Αυτή είναι η Ιταλίδα. Και αυτή είναι η Ουγγαρέζα. Πηγαίνω, έρχονται τα κορίτσια, κουραστικό παιχνίδι, έχει πολύ τρέξιμο. Με τις ποδίτσες τους. Αυτή είναι η Ιταλίδα που παρολίγων το έχασε έτσι για λίγο. Και σφυριχτραλήξεις του έκτου παιχνιδιού, του πρώτου γύρου. Replay για την Ουγγαρέζα, πετυχημένη απόπειρα. Από 2 για την Ιταλία και την Ουγγαρία με 0,49 καλύτερο χρόνο της Ουγγαρίας και 1 για τη Μάλτα. Έπεται ο δεύτερος γύρος. Τσεχία, Πορτογαλία, Ελβετία, έτοιμες οι μαγείρισες, έτοιμος και ο Ντενί Πετιό. Πήγανε. Τσεχία πορτοκαλί, Πορτογαλία πράσινο, Ελβετία κόκκινο. Και η Τσέχα έπιασε ένα, έπιασε και η Ελβετίδα ένα. Το δεύτερό της, πολύ καλά. Αν υποθέσουμε ότι ο πρώτος γύρος έληξε με 2 στο καλάθι μόνο. Όχι, χαμένο για την Τσεχία. Η Ελβετίδα πάει καλά. Το έχασε αυτό. Έπιασε όμως αυτό. Και βλέπετε από τη χαρά της και από το χαμόγελό της ότι πάει καλά, πάρα πολύ καλά. 4 ήδη. Είδαμε για την Πορτογαλίδα να βιάζει ένα, αλλά δεν ξέρουμε πόσα έχει πιάσει. Αν κρίνουμε, το έχασε για λίγο. Η Τσέχα. Η Πορτογαλίδα με άλλο ένα και η Ελβετίδα από δίπλα έπιασε άλλο ένα. Η Ελβετία πάει πολύ καλά σε αυτό το παιχνίδι. Όχι, χαμένο με γκέλ. Και άλλο για την Πορτογαλία, και η Πορτογαλία πάει καλά. Στον πρώτο γύρο, επενθυμίζουμε, 2 ήταν ο ανώτατος αριθμός υλικών. Η Ελβετίδα στο τελευταίο της, νομίζω. Όχι, λάθος υπολογισμός για την Πορτογαλία, όχι. Πετυχημένη προσπάθεια για την Τσεχία. Να δούμε το καλαθάκι της. Έχει 3, νομίζω. Αυτή είναι η Ελβετίδα, τα πήγε πολύ καλά, έχει δίκιο να είναι ευχαριστημένη. Και αυτή είναι η Πορτογαλίδα και αυτή τα πήγε καλά. Να δούμε το replay και να δούμε τι συμβαίνει μετά το τέλος του έκτου παιχνιδιού που μόλις παρακολουθήσαμε. Μια πετυχημένη ελβετική προσπάθεια. Και ένα πλατή χαμόγελο ικανοποίησης. Να η Ελβετία 5, να η Πορτογαλία 4, να και η Τσεχία που τα πήγε πολύ καλά με 3. Πολύ καλύτερος ο δεύτερος γύρος από τον πρώτο. Ελβετία λοιπόν πρώτη σε αυτό το παιχνίδι. Δεύτερη είναι η Πορτογαλία, τρίτη η Τσεχία και ακολουθούν οι άλλες χώρες. Να το πάλι, η Ελβετία πρώτη με 7, Πορτογαλία με 6 δεύτερη, Τσεχία τρίτη με 5, Ουγγαρία 4, Ιταλία 3, Μάλτα 2, η Ελλάδα δεν έπαιζε. Θα δούμε ότι η Ελβετία είναι πρώτη σαν Γκοτάρντο με 35 βαθμούς, Σέρπα Πορτογαλία με 30 δεύτερη, η Τσεχία Ντετσίν με 27 τρίτη, η Ουγγαρία Έγκερ με 26 τέταρτη, πέμπτη Ιταλία Μπρούνικο 24, έκτη Ελλάδα Ρόδος 23, έβδομη Μάλτα Άτερ 17. Μη σας απασχολεί η θέση της Ρόδου, απλά δεν έπαιζε σε αυτό το παιχνίδι και δεν έχει αποτελέσματα. E a questo punto della serata, caro Ettore, non ci resta che andare in Ungheria να κάνουμε ένα ad ακόμα Eger. ταξιδάκι, αυτή τη φορά στην Ουγγαρία και στο Έγκερ.
Το Έγκερ είναι μια πόλη 120 χιλιόμετρα βορειοδυτικά της Βουδαπέστης. Μια πόλη με ιστορία, μια πόλη με παρελθόν. Το 1552 στο κάστρο της πόλης οι Ούγγροι σταμάτησαν τους Τούρκους. Όπως όλες σχεδόν οι ουγγρικές πόλεις, έχει 130 χιλιόμετρα μήκους και λάρια κάτω από την πόλη για να αποθηκεύουν το κρασί, για το οποίο οι Ούγγροι είναι ιδιαίτερα περήφανοι. Μιλάνο, εκτός των άλλων και πρωτεύουσα της μόδας. Σχεδιαστές και top models, ατελιέ και καλογουστιά. Βέβαια δεν ξέρω αν όλα αυτά μπορείτε να τα δείτε στο παιχνίδι που ακολουθεί. Πάντως εμείς οι παρουσιαστές που θα το παίξουμε θα προσπαθήσουμε να σας πείσουμε. Ιδού λοιπόν τον κύριο Ανδένα να διαφημίζει την πατρίδα του γιατί είναι Μιλανέζος. Αυτό λοιπόν είναι το παιχνίδι των παρουσιαστών. Κατερίνα Ρουτζέρι από την Ελβετία, Τζον Ντε Μανουέλ από τη Μάλτα, Μπάρμπαρα από την Δημοκρατία της Τσεχίας. Αυτή είμαι εγώ. Και ο Γκάμπορ από την Ουγγαρία. Και ο παλέμαχος των παιχνιδιών Ελάντιο Κλίμακο από την Πορτογαλία. Τι πρέπει να κάνουμε τώρα όλοι εμείς? Από πίσω βλέπετε που γυρίζει ένα κινούμενο πράγμα με χιλιάδες ρούχα απλωμένα. Πρέπει να ντυθούμε για να δικαιολογήσουμε την φήμη του Μιλάνου στην υψηλή μόδα. Θα πρέπει λοιπόν να φορέσουμε διάφορα ρουχαλάκια και να παρουσιαστούμε μπροστά, να καμαρώσουμε για την εμφάνισή μας. Φύγαμε όλοι. Και ό,τι τύχει. Ο Έτορε πήρε ένα πάρα πολύ ωραίο πουκάμισο. Χέρια απλώνονται και ντυνόμαστε βιαστικά. Ο Γκάμπορ, καταπληκτικός. Και βλέπετε τους συνδυασμούς, ο Ελάντιο με ένα ωραίο σακάκι. Εγώ είμαι λίγο western. Η Κατερίνα με στα λευκά. Η Μπάρμπαρα, ο Ελάντιο, δυστυχία μου, πώς έχει γίνει έτσι ο συνάδελφός μου. Κατερίνα. Εγώ έχω πάρει πολύ ωραίο καπέλο. Ο Τζον τέλειωσε, ο Τζον ντύθηκε. Αυτός είναι ο Γκάμπορ. Ναι, ο Γκάμπορ είναι Μεξικάνος κάπως. Ένα χέρι περιμένει να πιάσει κάτι, οτιδήποτε περάσει. Ο Ελάντιο, ένας κούκλος. Και ο Τζον επίσης. Ο Έτορε είναι χωρίς παντελόνι. Και είμαστε όλοι νομίζω top model της συμφοράς. Δεν υπάρχει πρώτος, δεν υπάρχει δεύτερος, δεν υπάρχουν βαθμοί, δεν υπάρχει τίποτα. Αλλά το παιχνίδι είναι παιχνίδι, γι' αυτό γίνεται. Αυτή είναι η μόδα του Μιλάνου, κυρίες και κύριοι. Non poteva che nascere qui a Milano, capitale della grande moda. Πρωτεύουσα της μεγάλης μόδας, της υψηλής μόδας στο Μιλάνο και εμείς πολύ περήφανοι παίξαμε το παιχνίδι μας και μπορούμε να συνεχίσουμε την εκπομπή. Και να δούμε την πόλη που μας φιλοξενεί, που είναι το Μιλάνο. Το Μιλάνο είναι η βιομηχανική, εμπορική και χειροτεχνική πρωτεύουσα της Ιταλίας. Σε αυτή την πόλη παράγονται όλα όσα πωλούνται σχεδόν σε όλη την Ιταλία. Και σε αυτή την πόλη αντιπροσωπεύονται όλες οι βιομηχανικές κατηγορίες. Τα τελευταία χρόνια έχει ανθίσει και γράφει συνεχώς τη δική της ιστορία. Η αγορά του Μιλάνου δεν χρειάζεται συστάσεις, την ξέρουμε όλοι. Μόντε Ναπολεόνε λέγεται ο δρόμος που μπορεί κανείς να συναντήσει όλους τους γνωστούς οίκους. Η μόδα και τα προστάγματά της πραγματικά αντιπροσωπεύουν ένα μεγάλο έσοδο για το Μιλάνο.
Και όπου υπάρχει μόδα, ανθούν και άλλοι τομείς. Φωτογραφία και διαφήμιση γνωρίζουν μεγάλη άνθηση σε αυτή την πόλη. Τα top model του κόσμου ολόκληρου θεωρούν χρέος τους να πάρουν το αεροπλάνο και να έρθουν σε ένα από τα δύο αεροδρόμια για να παρακολουθήσουν τις τελευταίες εξελίξεις. Τεχνολογία, γιατί η πόλη είναι καθαρά βιομηχανική. Πλούτος, γιατί όπου υπάρχει βιομηχανία υπάρχει χρηματιστήριο, υπάρχουν χρήματα, υπάρχει πλούτος. Αλλά υπάρχει και ιστορία, υπάρχει και παράδοση, υπάρχει και μια καθημερινή ζωή. Υπάρχουν τα μνημεία, αυτό είναι το Duomo, ο μεγάλος καθεδρικός. Και υπάρχει η αγάπη των κατοίκων για την πόλη τους, που την έχουν προσεγμένη, καθαρή και πραγματικά λαχταριστή. Μιλάνο, κυρίες και κύριοι, η πρωτεύουσα του βορρά της Ιταλίας. Με χορηγό το Δούκα Τζιάν Γκαλεάτσο Βισκόντι, οι κατασκευές του Duomo άρχισαν το 14ο αιώνα. Μια τρομερή προσπάθεια λοιπόν ξεκίνησε ανάμεσα στους Μιλανέζους για να μπορέσουν να βρεθούν τα έσοδα για την κατασκευή αυτού του τεράστιου καθεδρικού ναού. Οι Μιλανέζοι προσπαθούσαν να ξεπεράσουν ο ένας τον άλλον στις δωρεές. Το στυλ του Duomo, που είναι γοθικό, προέρχεται από τους αρχιτέκτονες, τους πρώτους αρχιτέκτονές τους που καταγόντουσαν από την Βόρεια Ιταλία. Τα μάρμαρα για το Duomo, για όλη αυτή την τεράστια κατασκευή, προέρχονταν από τα λατομεία της Καντόλια που ανήκαν στο χορηγό, δηλαδή στο Δούκα του Μιλάνου. Το 1500 υψώθηκε ο θόλος και έτσι το Duomo δέσπωσε για πρώτη φορά στην πόλη του Μιλάνου. Με το Duomo θα ασχοληθούμε και στο 7ο παιχνίδι και με την κατασκευή του. Να δούμε αν έχουμε κανένα τζόκερ και βλέπω από πίσω τους Ροδίτες. Ασφαλώς έχουμε τζόκερ. Παίζουν λοιπόν η ομάδα της Ρόδου και η ομάδα της Μάλτα τζόκερ σε αυτό το παιχνίδι. Μάλτα, Ελβετία και Τσεχία στον πρώτο γύρο. Πήγαν τα παιδιά, ξεκίνησε η μία κοπελιά, πρέπει να μεταφέρει τα υποτιθέμενα μάρμαρα και οι τρεις άλλοι παίκτες πρέπει με τα πόδια τους να τα περνάνε ο ένας στον άλλον, το βλέπετε, μέχρι που ο τελευταίος θα τα πετάξει στη ζώνη της ομάδας. Στόχος του παιχνιδιού είναι να μπουν όλα τα αντικείμενα στη ζώνη και βαθμολογεί ο μεγαλύτερος αριθμός αντικειμένων στη ζώνη στο συντομότερο χρόνο. Αυτή είναι η Τσέχη με το πορτοκαλί, δίπλα είναι η Ελβετή με το κόκκινο και δίπλα η Μαλτέζη, αυτή δηλαδή με το λευκό. Τα κεφάλια των παιδιών που βρίσκονται από την πίσω πλευρά, που δεν τα βλέπουμε εμείς, τους επιτρέπουν να συνεννοούνται μεταξύ τους για το πότε θα πρέπει να περάσουν τα μάρμαρα από τα πόδια του ενός στον άλλον. Και απόπειρες από όλες τις ομάδες. Η Μάλτα έχει παίξει και τζόκερ μαζί με την Ελλάδα που παίζει στο δεύτερο γύρο. Προσπάθειες ελβετικές εδώ. Σε ένα παιχνίδι που θέλει πάρα πολύ καλούς κοιλιακούς και πολύ καλό συντονισμό στην ομάδα βέβαια. Για να δούμε λοιπόν, εδώ είναι η Ελβετή του Σαν Γκοτάρντο, εδώ είναι οι Μαλτέζοι με το τζόκερ που έχουν παίξει που θέλουν να πάνε καλά. Και δεξιά στις οθόνες σας είναι η ομάδα της Τσεχίας. Άλλο ένα κομμάτι για την Τσεχία και λήξη παιχνιδιού. Θα δούμε το replay, το οποίο είναι σε γρήγορη κίνηση για τους Ελβετούς. Και βλέπετε 11 κομμάτια για τη Μάλτα, καλός τζόκερ και ένα 15 χρόνος, από 10 κομμάτια για την Ελβετία και την Τσεχία. Η Μάλτα έχει παίξει ένα καλό τζόκερ. Πόπη Παπαντονίου, Κίτσα Μαυρουδάκη, Μιχάλης Βιτζιλέος και Κυριάκος Μιχαηλίδης, τα παιδιά από τη Ρόδο που πρέπει να βάλουν τα δυνατά τους γιατί έχουμε παίξει τζόκερ. Φύγαμε.
Ένα χαμένο κομμάτι για την ομάδα της Ρόδου. Ένα και για την ομάδα της Ιταλίας, αλλά εμείς έχουμε παίξει τζόκερ. Ένα πιασμένο από την ομάδα της Ρόδου. Ανεβαίνει. Και δεν είδαμε την κατάληξή του, πρέπει να μπήκε. Μπήκε και το δεύτερο. Βρήκαν το ρυθμό του στα παιδιά. Αλίμονο από Μάρμαρα είμαστε ειδικοί, είμαστε Έλληνες. Έχουμε Ελγίνια, έχουμε Παρθενώνες. Δεν θα ταραχθούμε από τα Μάρμαρα του Δουόμου. Αλίμονο. Ιδού οι Ιταλοί χάνουν ένα, εμείς βάζουμε ένα. Ένας αγώνας γίνεται εκεί στην κυριολεξία από τον Ιταλό, ο οποίος διέλυσε και την κατασκευή. Και εμείς συνεχίζουμε σταθερή, σταθερότατη, να μην μας βασκάνω. Οπ, μπήκε. Να ανεβάζουμε Μάρμαρα. Πορτογάλοι εδώ. Μας βλέπω πάρα πολύ καλούς ως ομάδα. Τώρα λιγάκι μια δυσκολία υπήρξε, αλλά ξεπεράστηκε. Και ένα το οποίο έφυγε από πάνω. Οι Ιταλοί έχουν τελειώσει. Το χάσαμε αυτό. Σφυρίχτρα λήξης. Περιμένουμε αγωνιωδώς να δούμε τι συνέβη με το τζόκερ μας. Βλέπουμε το Μιχάλη να μην είναι ιδιαίτερα ικανοποιημένος, δεν νομίζω ότι έχει λόγους όμως. Εδώ είναι η προσπάθεια σε replay του Ιταλού που διέλυσε όλο τον Ντουόμο. Ελλάδα 12. Νομίζω ότι είναι πολύ καλά, αν και η Ιταλία έβαλε 14. Είμαστε δεύτεροι, έχουμε παίξει ένα πολύ καλό τζόκερ. Θα μπορούσαμε να έχουμε πάει καλύτερα, δεν θα γκρινιάζουμε όμως μια ζωή να λέμε ότι θα μπορούσαμε να έχουμε πάει καλύτερα. Έχουμε πάει ήδη πολύ καλά. 7 Ιταλία, 6 για την Ελλάδα θα γίνουν 12. Τώρα 10 για τη Μάλτα, οι 5 της, 4 για την Ελβετία, 3 για την Τσεχία, 2 για την Πορτογαλία και η Ουγγαρία που δεν έπαιζε σε αυτό το παιχνίδι. Πάρα πολύ καλός τζόκερ. Σαν Γκοτάρντο, Ελβετία με 39 στην πρώτη θέση. Στη δεύτερη θέση Ελλάδα και Ρόδος με 35. Στην τρίτη θέση Πορτογαλία Σέρπα με 32. Έχασε μια θέση Πορτογαλία. Στην τέταρτη Ιταλία και Μπρούνικο με 31. Στην πέμπτη Τσεχία Ντετσίν με 30. Στην έκτη Μάλτα Άταρντ με 27. Στην έβδομη Ουγγαρία Έγκερ με 26. Ιταλία, Τσεχία, Ουγγαρία δεν έχουν παίξει ακόμα τζόκερ. Για να δούμε λοιπόν τώρα μία κάρτα ποστάλ, την κάρτα ποστάλ του Μπρούνικο. Στα πόδια του κάστρου που χτίστηκε το 1250, η πόλη του Μπρούνικο απλώνεται σε μια καταπράσινη κοιλάδα, βορράς της Ιταλίας. Μόλις περάσει κανείς την Κυρία Πύλη, αρχίζει να αισθάνεται το πνεύμα του μεσαίωνα της κεντρικής Ευρώπης που επικρατεί στην Βόρεια Ιταλία πάρα πολύ έντονα. Φιλ ρούζ ανάμεσα στην Ιταλία και την Ουγγαρία. Ουγγαρία κίτρινα, Ιταλία γαλάζια. Ο Μπάμπης, ο Ιωαννίδης, ο δικός μας ο κριτής, ο Έλληνας κρατάει τον Ούγγρο, ο Λέχελ Νέμεθ, ο Ούγγρος κρατάει τον Ιταλό. Και οι ποδηλάτες αρχίζουν την κούρσα τους. Ένα για την Ιταλία, ένα για την Ουγγαρία και μία ενδεχόμενη πτώση για τον Ιταλό. Όχι, το ισορρόπησε, αλλά δεν μπορεί να το κινήσει. Του έχει φύγει ο μπροστινός τροχός. Έχει φύγει ο μπροστινός τροχός εντελώς και δεν νομίζω ότι έχει καμία ελπίδα να κάνει οτιδήποτε εκτός ίσως από το να πιάσει ηρωικά αυτό το δεύτερο αντικείμενο και να πέσει. Ο Ούγγρος συνεχίζει σταθερά. Αλλά ο Ιταλός δεν νομίζω ότι έχει ελπίδα με τον τροχό φευγάτο εντελώς. Το σκέφτεται, το ζυγίζει και κοιτάξτε τι προσπαθεί να κάνει. Να ανέβει πάνω στο ποδήλατο και να το πιάσει πέφτοντας. Αυτά είναι τα παιχνίδια χωρίς σύνορα. Έστω και ένα αντικείμενο παραπάνω για κάποιο βαθμό. Ο Ούγγρος βλέπετε μια αυτοσυγκέντρωση φοβερή. Και συνεχίζει
για το επόμενο αντικείμενο του. Βλέπετε έκφραση, βλέπετε αυτοσυγκέντρωση και προσπάθεια. Άλλο ένα αντικείμενο, το ιταλικό ποδήλατο με τον τροχό φευγάτο εντελώς. Και άλλο ένα. Και ολοκλήρωσε την διαδρομή του ο Ούγγρος. Μπράβο του. Το 12ο αιώνα οι Μιλανέζοι ξεκίνησαν τις προσπάθειες για να αξιοποιήσουν τα πάρα πολλά νερά των Άλπαιων. Τα δύο βασικά κανάλια που περνούσαν από το Μιλάνο μετέφεραν τα νερά του Άντα και του Τισίνο. Τα νερά του Τισίνο ονομάστηκαν Μεγάλο Κανάλι κιόλας, γιατί το 13ο αιώνα εξυπηρετούσαν τις ανάγκες του Μιλάνου. Μάλιστα και τα μάρμαρα για την κατασκευή του Ντουόμο μεταφερόταν μέσω του μεγάλου αυτού καναλιού. Κανάλια και τροχή και μεταφορές στο 8ο παιχνίδι που παίζεται και αυτό σε 2 γύρους. Για να δούμε αν υπάρχουν τζόκερ, και υπάρχουν. Οι Τσέχοι από ό,τι βλέπω και οι Ούγγροι από ό,τι μπορώ να καταλάβω βεβαίως. Είναι Τσέχοι και Ούγγροι που πλησιάζουν να πλαισιώσουν τη Σιμώνα Τάλη. Τσεχία-Ουγγαρία λοιπόν τζόκερ σε αυτό το παιχνίδι. Πινελόπη Γκογκίδη, Σούλα Μπέντα, Γιώργος Αρβανίτης, Παναγιώτης Παπακώστας και Μιχάλης Βιτζιλέος, τα παιδιά της Ρόδου που παίζουν στον πρώτο γύρο με τους Ελβετούς και τους Ούγγρους. Τα 3 αγόρια λοιπόν και το ένα κορίτσι φορώντας τους κυλίνδρους που βλέπετε μεταφέρουν τη βάρκα που μέσα της βρίσκεται ένα κορίτσι. Το κορίτσι αυτό στο τέλος της διαδρομής πρέπει να ανέβει στο βάθρο του. Στόχος του παιχνιδιού να ανέβει το κορίτσι στο βάθρο, κάνοντας βέβαια σωστά τη διαδρομή, και βαθμολογεί η μεγαλύτερη απόσταση στο συντομότερο χρόνο. Ένα ιδιαίτερα κουραστικό παιχνίδι. Βλέπετε τους Ελβετούς, γιατί οι κινήσεις εμποδίζονται πάρα πολύ από τους κυλίνδρους. Να οι Έλληνες που πάνε καλά. Βλέπετε τις προσπάθειες των παιδιών και το συντονισμό. Πρέπει ο τελευταίος παίκτης να φεύγει κυλώντας και έρποντας, να μπαίνει μπροστά για να μπορεί να συνεχίσει την πορεία της η βάρκα, που πρέπει βέβαια να υπάρχει και μια ισορροπία από την κοπελιά που βρίσκεται στη βάρκα και που για μας είναι η Πινελόπη. Βλέπετε ότι πάνε πάρα πολύ καλά τα παιδιά της Ρόδου. Αυτοί είναι οι Ελβετοί και είναι οι πρώτοι που θα τερματίσουν. Έπεσε η Πινελόπη, δεν πειράζει. Να τα παιδιά. Μπράβο λοιπόν στη Ρόδο, αξίζουν τα παιδιά της. Δεύτερη Ελβετή, τρίτη Ουγγρή, αλλά πρώτοι Έλληνες. Και βλέπετε τα παιδιά να πανηγυρίζουν και να αγκαλιάζονται. Νάτι, η Πινελόπη με τη Σούλα, να και ο Παναγιώτης, ο Μιχάλης και ο Γιώργος. Μπράβο τους. Μπράβο τους, μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση η ομάδα της Ρόδου και έχουμε ήδη φτάσει στο 8ο παιχνίδι. Replay, σε γρήγορη κίνηση οι Ελβετοί και εμείς. Και ειδού, Ελλάδα πρώτη, 0,56 με μεγάλη διαφορά χρόνου και σχεδόν ταυτόχρονα με 1,7 η Ελβετία και η Ουγγαρία μετά από μας. Η Ιταλία δεν παίζει σε αυτό το παιχνίδι. Μάλτα, Πορτογαλία, Τσεχία, Μάλτα λευκό, Πορτογαλία πράσινο, Τσεχία, Πορτογαλία είναι έτοιμοι να αρχίσουν το δεύτερο γύρο στο ίδιο παιχνίδι. Δεν είμαστε κακοί, απλά ευχόμαστε να πάει λίγο χειρότερα ο δεύτερος γύρος, γιατί πραγματικά θα θέλαμε πάρα πολύ μια καλή θέση για τις ελληνικές ομάδες και πραγματικά η ομάδα της Ρόδου την αξίζει. Προβλήματα. Έπιασε αυτό που είπα, δεν είναι ακακία. Να πάνε όλοι καλά, αλλά να πάμε κι εμείς. Μαλτέζοι εδώ. Οι Τσέχοι έχουν μία βάρκα η οποία έχει κύμα, γενικώς έχει θάλασσα και δεν στέκεται καλά η βάρκα. Αυτή είναι η Μαλτέζη. Πολύ κύμα στην Τσεχία. Και αυτή είναι η Πορτογάλη. Κύμα, όμως οι Τσέχοι έχουν περάσει πρώτοι από το δεύτερο γύρο. Προσπαθεί να κάνει τη βάρκα να προχωρήσει η κοπελιά. Αυτή είναι η Πορτογαλία. Νομίζω ότι η Τσεχία τερματίζει όπου να είναι. Αυτή είναι η Πορτογαλία. Τερματισμός της Τσεχίας. Γλίστριμα και πτώση. Καλή κούρσα, καλός χρόνος για την Τσεχία.
Πορτογάλοι Μαλτέζοι περίπου στο ίδιο επίπεδο. Και οι δύο λαοί που βρέχονται με θάλασσα. Η Μάλτα είναι νησί, η Πορτογαλία είναι στις ακτές του Ατλαντικού. Παρ' όλα αυτά, στη βάρκα τους έχουν κάποια προβληματάκια. Λήξη παιχνιδιού, δεν πήγε καλά ο δεύτερος γύρος. Τελικά, αν εξαιρέσει κανείς την Τσεχία, περιμένουμε να δούμε replay, η πτώση της Τσεχίας και, να το λοιπόν, Τσεχία 1, όχι, είμαστε πρώτοι. Είμαστε σαφέστατα πρώτοι σε αυτό το παιχνίδι, στο 8ο παιχνίδι. Θα ανεβάσουμε τη βαθμολογία μας, θα βελτιώσουμε τη θέση μας. Να είμαστε 7 βαθμοί για την Ελλάδα, 6 για την Τσεχία, 5 για την Ελβετία και την Ουγγαρία, που τους κάνει 10 με τον Τζόκερ, 3 για την Πορτογαλία, 2 για τη Μάλτα, η Ιταλία δεν έπαιζε. 12 τους έκανε η Τσεχία από τον Τζόκερ της και αυτή. Για να δούμε την τελική κατάταξη. Σαν Γκοτάρντο, Ελβετία 44 πρώτη. Τσεχία δεν έχει αλλάξει τίποτα. Ντετσίν 42 δεύτερη. Όχι, έχει αλλάξει γιατί έχει έρθει και έχει πλασαριστεί. Η Ρόδος δεύτερη επίσης με 42 βαθμούς. Στην τέταρτη θέση η Ουγγαρία και το Έγκερ με 36. Στην πέμπτη Πορτογαλία και η Σέρπα με 35. Στην έκτη Ιταλία και το Μπρούνικο με 31 χωρίς Τζόκερ. Και στην έβδομη η Μάλτα, το Άταρντ με 29 βαθμούς. Menu gastronomique. Isola di Malta ad Attar. Στο νησί της Μάλτας. Στο μικρό νησί της Μάλτας με τους 250 με 300.000 κατοίκους και στο Άταρντ. Το αρχαίο χωριό Άταρντ έγινε αυτόνομη ενορία το 1575 και αποσχίστηκε από την Μπιτκυρκάρα στην οποία ανήκε. Ανάμεσα στην Ιμντίνα, την αρχαία πρωτεύουσα, και τη Βαλέτα, την τωρινή πρωτεύουσα, το Άταρντ έχει 8.000 κατοίκους σήμερα. Χελιδόνι για τους Μεσογειακούς σημαίνει άνοιξη. 13 Μαρτίου εδώ για το Μιλάνο είναι μια συγκεκριμένη ημερομηνία. Έχουν υπολογίσει ότι εκείνη την εποχή γυρίζουν πίσω τα χελιδόνια στις φωλιές τους. Έτσι λοιπόν λένε οι 13 φέρνουν πίσω τα χελιδόνια στις φωλιές τους. Το 13 βέβαια είναι ένας αριθμός μάλλον γρουσούζικος για πολλούς. Για να δούμε για ποιους θα είναι και για ποιους δεν θα είναι. Και αυτή τη στιγμή παίζεται και ο τελευταίος Τζόκερ της απόψινής εκπομπής, ο Ιταλικός. Και κλείνουμε με την ιστορία του Τζόκερ. 2 γύροι και σε αυτό το παιχνίδι, που είναι πάρα πολύ δύσκολο και πολύ θεαματικό βέβαια. Πορτογαλία, Τσεχία, Ελβετία. Το ένα αγόρι δεμένο με ελαστικό σκηνή πρέπει να πετάξει από το ένα βάθρο στο άλλο για να μεταφέρει κάμπιες, τροφή για τα μικρά του. Στο βάθρο που βρίσκεται ο συμπαίκτης του μπορεί να τον βοηθήσει. Στόχος να μεταφερθούν όλες οι κάμπιες και βαθμολογία ο μεγαλύτερος αριθμός από κάμπιες στο συντομότερο χρόνο. Ένα παιχνίδι δύσκολο αλλά και θεαματικό, που το παίζει η Τζόκερ Ιταλία, που ελπίζω θα τα πάει καλά βέβαια. Αυτός είναι το πορτογάλικο χελιδόνι και δίπλα του το τσέχικο με τις καμπιούλες τους. Αυτό είναι το ελβετικό. Επιστρέφει με κάμπια. Ο Τσέχος, όχι δεν πήρε, δεν κατάφερε να πάρει κάμπια. Ούτε ο Ελβετός, τους τραβάει και το σκηνή και πέφτουν. Είναι το ένατο παιχνίδι αυτό. Εμείς παίζουμε στο δεύτερο γύρο, είναι πολύ καθοριστικό παιχνίδι. Είμαστε στη δεύτερη θέση με ισοβαθμία. Πρέπει να τα πάνε καλά τα παιδιά, να κρατήσουν τη θέση. Ο Ελβετός έφυγε, πήρε μια κάμπια. Όχι δεν πήρε, δεν κατάφερε να πάρει. Αντίθετα ο Τσέχος πήγε μια καμπιούλα πίσω στη φωλίτσα του. Και ο Πορτογάλος, όχι, τον παρέσυρε η ίδια του η φόρα. Εξοδοτικό παιχνίδι για τους παίκτες. Ο Τσέχος μεταφέρει μια κάμπια ακόμα, ο Τσέχος πάει καλά. Ο Πορτογάλος, ο Τσέχος και άλλη κάμπια. Μπράβο του, πολύ καλός, πάρα πολύ καλός ο Τσέχος. Ο Ελβετός,
Πήρε μία, κατάφερε αυτή τη φορά και πήρε μία. Όχι, δεν πήρε, ούτε τώρα. Και σφυρίχτρα λήξης. Ο Τσέχος έχει μεταφέρει τις άπειρες κάμπιες. Μπορεί να τρώει για πάρα πολύ καιρό αυτό το χελιδόνι. Για να δούμε το replay και τα αποτελέσματα του πρώτου γύρου, γιατί περιμένουμε το replay εναγωνία στο δεύτερο να δούμε τι θα κάνει η ομάδα της Ρόδου. Τσεχία 6, πάρα πολύ καλά. Πορτογαλία 2 και Ελβετία καμία. Νηστική η Ελβετή. Έτοιμοι για το δεύτερο γύρο, Κυριάκος Μιχαηλίδης, Παναγιώτης Παπακώστας, με τις ευχές μας να τα πάνε καλά τα παιδιά. Πήγανε τα παιδιά, εμείς είμαστε δεξιά-δεξιά στις οθόνες με το σκούρο μπλε, οι Ιταλοί με το γαλάζιο και οι Ούγγροι με το κίτρινο. Πήρε μια κάμπια, μπράβο, την έδωσε κιόλας. Χρησιμοποιεί το σκηνή για να βοηθηθεί να ανέβει. Είναι όλοι στο βάθρο έτοιμοι να φύγουν. Πήγανε, έφυγε και ο Κυριάκος. Ο Ιταλός πήρε και ο Κυριάκος. Φύγανε και πήρε ο Κυριάκος που μονοπολεί ασφαλώς το ενδιαφέρον μας. Νάτος, άλλη μια κάμπια να γεμίσει έτσι το καλαθάκι μας. Νάτος πάλι με άλλη κάμπια την τελευταία στιγμή και κακή ταλάντος φεύγα στο σκηνή, γι' αυτό και τον παίρνει κάτω. Ο Παναγιώτης βοηθάει όσο μπορεί, ρίχνει το σκηνή και τραβάει για να μαζεύονται οι κάμπιες. Πάει όμως πολύ καλά αυτός ο δεύτερος γύρος συνολικά. Και ο Ούγγρος και ο Ιταλός πάνε πάρα πολύ καλά και μην ξεχνάτε ότι η Ιταλία έχει παίξει τζόκερ σε αυτό το παιχνίδι, που σημαίνει ότι ελπίζω ότι θα πάει πολύ καλά. Είναι σαφώς ανεβασμένος ο δεύτερος γύρος από τον πρώτο. Ο Ιταλός, στο βάθος ο Κυριάκος, ο οποίος στριφογυρίζει και σφυρίχτρα λήξης. Πόση αγωνία να περιμένουμε replay και αποτελέσματα. Να το replay και ακολουθούν τα αποτελέσματα. Είναι μια καμπιούλα για τους Ιταλούς και στο βάθος ο Παναγιώτης που ενισχύει. Ελλάδα 7, μπράβο, πάρα πολύ καλά, μπράβο στα παιδιά. Ο δεύτερος γύρος έφερε από 7 κάμπιες για τις 3 χώρες. Είναι εξαιρετικά καλό για την Ελλάδα και για την Ουγγαρία βέβαια. Η Ιταλία έχει παίξει και τζόκερ. Πήγαν πάρα πολύ καλά τα παιδιά, μπράβο τους. Πρώτη λοιπόν η Ιταλία με 7, γιατί έχει τον καλύτερο χρόνο, θα τους κάνει 14 με τον τζόκερ. Δεύτερη Ουγγαρία, καλύτερος χρόνος 6, τρίτη Ελλάδα με 5 βαθμούς, 4 για την Τσεχία, 3 για την Πορτογαλία, 2 για την Ελβετία. Η Μάλτα ήταν τυχερή, δεν έπαιξε αυτό το παιχνίδι που ήταν δύσκολο. Και η Δούτη αποκαλύπτεται. Πρώτη θέση Ελλάδα Ρόδος με 47 βαθμούς. Δεύτερη θέση μοιράζεται ανάμεσα στην Ελβετία Σαν Γκοτάρντο και την Τσεχία Ντετσίν με 46. Τέταρτη Ιταλία Μπρούνικο 45. Πέμπτη Ουγγαρία Έγκερ 42. Έκτη Πορτογαλία Σέρπα 38 και 7η Μάλτα Άταρντ με 29 βαθμούς. Στην πρώτη θέση λοιπόν η Ρόδος, όλοι οι τζόκερ έχουν παιχτεί από όλες τις χώρες. Περνάμε στο τελευταίο φιλ ρούζ, βλέπουμε τον Μαλτέζο και πρέπει να πούμε ότι πολύ καθοριστικό θα είναι το τελευταίο παιχνίδι, που θα διπλασιάσει βέβαια τους βαθμούς. Ελπίζουμε να τα πάει καλά η ομάδα της Ρόδου, το αξίζει πραγματικά και η ομάδα της Ρόδου και η Ρόδος και η Ελλάδα γενικά να δει μια πρώτη θέση και στα παιχνίδια χωρίς σύνορα. Ο Μαλτέζος συνεχίζει την πορεία του, παίρνοντας τα αντικείμενά του. Βέβαια υπενθυμίζω ότι θα πρέπει στην βαθμολογία αυτή, εκτός από τους βαθμούς του τελικού παιχνιδιού, να προσθεθούν και οι βαθμοί του φίλου Ρούζ. Θα τους δούμε αμέσως μετά την κούρσα του Μαλτέζου, οι οποίοι θα αποφασίσουν και αυτοί γιατί μετράνε και αυτοί στην τελική κατάταξη για τη θέση της Ρόδου. Όπως καταλαβαίνετε η αγωνία είναι πάρα πολύ μεγάλη, αν θα κρατηθεί στην πρώτη θέση ή αν θα χάσει την πρώτη θέση η Ρόδος.
και αν κερδίσει την πρώτη θέση θα είναι η πρώτη φορά στα παιχνίδια χωρίς σύνορα, όχι μόνο φέτος αλλά και πέρσι και πρόπερσι, που ελληνική ομάδα φτάνει στην πρώτη θέση. Θα είναι η πρωτιά, θα είναι πραγματικά έτσι η πρώτη φορά που θα χαρούμε μια πρώτη θέση σε τελική κατάταξη. Ο Μαλτέζος στο τελευταίο φιλ ρούζ με κάποια προβλήματα στην κίνησή του και στο ποδήλατό του. Σφυρίχτρα λήξης. Και η πτώση. Να λοιπόν το φιλ ρούζ που βρίσκει πρώτους με 0,43 τους Τσέχους, δεύτερους με 1,23 τους Ούγγρους, τρίτους με 1,22 τους Έλληνες, πολύ καλό φιλ ρούζ, τέταρτους με 1,24 τους Ελβετούς, πολύ καλό φιλ ρούζ. Να δούμε, έχουμε πάρα πολύ μεγάλη αγωνία, να δούμε τα αποτελέσματα, να δούμε την άλλη κάρτα. Ελπίζω να μας τη δείξουν τώρα την άλλη κάρτα για να μην κρατήσουν την αγωνία μας τόσο πολύ στα ύψη. Νάτι. Είναι τρίτη στο φιλ ρούζ η Ελλάδα. Με την Τσεχία παίζεται αυτή τη στιγμή που είναι πρώτη. Η Ουγγαρία ήταν αρκετά πίσω μας. Ναι, είδατε τι γίνεται με το φιλ ρούζ. Με ένα βαθμό διαφορά η Τσεχία έχει περάσει μπροστά από τη Ρόδο. Πρώτη η Τσεχία, δεύτερη Ρόδος. Μάρτης του 48. Η πρώτη εξέγερση των Μιλανέζων εναντίον των Αυστριακών. 5 μέρες που γράφτηκαν στην ιστορία του Μιλάνου, γιατί οι Μιλανέζοι κατάφεραν να εκδιώξουν τους Αυστριακούς και να απελευθερωθεί το Μιλάνο. 5 μέρες ονομάζονται 5 αριθμός, μαθηματικά, σχέσεις. Για να δούμε τι γίνεται στο τελευταίο παιχνίδι που έχει θέματα μαθηματικά και που θα δούμε αμέσως. Μαθηματικά και πολύ βασικό το τελευταίο, το 10ο παιχνίδι, γιατί διπλασιάζει τους βαθμούς και εμείς έχουμε φρικτή αγωνία. Βλέπετε λοιπόν άχυρα η οχύρωση του Μιλάνου και από πάνω 8 καρτέλες με τα 4 μαθηματικά σήματα. Το κορίτσι σκαρφαλώνοντας πάνω στα άχυρα πρέπει να πάρει τη σκητάλη και να την πάει στον παρτενέρ της για να ξεκινήσει και αυτό στην κούρσα του. Το αγόρι λοιπόν πρέπει να πάρει ένα από τα 8 μαθηματικά σήματα ανάλογα με τους υπολογισμούς που κάνει. Το κομπιούτερ δίνει τους αριθμούς. Ένα τυχαίος αριθμός για κάθε χώρα είναι ο πρώτος, βλέπετε η Ελλάδα ας πούμε έχει το 40 και ένας κοινός αριθμός για όλες τις χώρες το 22. Λοιπόν, αυτός είναι ο Γιώργος Αρβανίτης και αυτή είναι η Πόπη Παπαντονίου που παίζει στο τελευταίο παιχνίδι. Θα πρέπει λοιπόν σε σχέση με τους δύο αριθμούς που έδωσε το κομπιούτερ να πάρουν το ανάλογο μαθηματικό σήμα. Και αρχίζει ο πανικός. Σκητάλι, πήραν τα τουφέκια σκητάλι στα κορίτσια να τα παραδώσουν στα αγόρια για να φύγουν τα αγόρια. Έφυγε ο Γιώργος, παιδιά να τα πάτε καλά, κάνε ένα ωραίο άλμα Γιώργο και πάρε το επί, το έκανε και πήρε το επί. Δεν παρακολουθούμε τόσο πολύ τους άλλους παίκτες γιατί παρακολουθούμε την ομάδα της Ρόδου που μας έχει κόψει πραγματικά την αναπνοή, ένα πλήν για τους Πορτογάλους, να το επί, στο Γιώργο και στην Πόπη. Έχουν πάρει όλες οι ομάδες το σήμα τους και θέλουμε να δούμε τι ακριβώς πήραν εκεί οι υπόλοιποι, γιατί το επί μας το είδαμε βεβαίως. Σας υπενθυμίζω για να έχετε και εσείς την ίδια αγωνία με μένα που σας το μεταδίδω ότι έχουμε τη δεύτερη θέση με ένα βαθμό διαφορά από την Τσεχία, που σημαίνει ότι αν τα πάμε καλά σε αυτό το παιχνίδι και διπλασιάσουμε θα πάρουμε την πρώτη θέση. 2 έχει πάρει η Ελβετία και έχει κάνει 2 το σύνολο. Το σύνολο πρέπει να πλησιάζει στο 1000. Η Τσεχία με το ΣΥΝ έχει κάνει 92. Η Ελλάδα με το ΕΠΗ έχει κάνει 880. Η Ουγγαρία με το μείον έχει κάνει 50. Η Ιταλία με το ΕΠΗ 1078. Η Μάλτα με το ΣΥΝ 90. Η Πορτογαλία με το μείον 31. Υπάρχουν 2 ακόμα γύροι όμως στο παιχνίδι. Τώρα θα δούμε το αποτέλεσμα αυτό, το 880 ας πούμε για την Ελλάδα, με έναν άλλο αριθμό που θα δώσει το κομπιούτερ για να ξαναξεκινήσει ο υπολογισμός και η απόπειρα. Να λοιπόν το αποτέλεσμα της κάθε χώρας και ο αριθμός στον οποίο καταλήγει το κομπιούτερ είναι ο αριθμός 19. Έτοιμοι όλοι, φεύγουν τα κορίτσια να πάρουν τη σκητάλη, να την επιστρέψουν στον παίκτη και όλα τα σχετικά που ξέρουμε από την πρώτη φάση του παιχνιδιού. Για
να πάρουν το ανάλογο μαθηματικό σήμα που το τελικό αποτέλεσμα όχι πρέπει να του δώσει τη σκητάλη για να φύγει. Καθυστέρησε λιγάκι η Πόπη. Δεν έχουν μείνει και πολύ καλά. Έπεσε ο Γιώργος για να πάρει το συν, δεν το πήρε. Έχει μείνει ένα διά και ένα πλήν. Ένα πλήν. Πήραμε ένα πλήν. Ο Μαλτέζος έχει μείνει χωρίς σήμα. Ο Γιώργος έχει πάρει ένα μείον. Σας υπενθυμίζω ότι το τελικό αποτέλεσμα, αυτή είναι η δεύτερη φάση, υπάρχει άλλη μία. Το τελικό αποτέλεσμα πρέπει να πλησιάζει στον αριθμό 1000. Κερδίζει αυτός που πλησιάζει στον αριθμό 1000. Δεν είναι το καλύτερο, αλλά δεν είναι και το χειρότερο αυτό που πήραμε. Δεν πήγε πολύ καλά ο δεύτερος γύρος. Έχουμε βγάλει ένα σύνολο 861, η Ουγγαρία 950, η Ιταλία 1059, είναι πιο κοντά στο 1000, μαζί με την Ουγγαρία. Η Ουγγαρία πήγε πολύ καλά σε αυτό το παιχνίδι μέχρι στιγμής και είμαστε έτοιμοι για τον τρίτο γύρο με το προηγούμενο αποτέλεσμα, με το αποτέλεσμα του δεύτερου και τον αριθμό 20. Φεύγουν τα παιδιά. Έχουν κουραστεί κιόλας τα καημένα που τρέχουν και η αγωνία βέβαια, ειδικά για την ομάδα της ΡΟΚ. Φανταστείτε τα παιδιά αυτά που αισθάνονται ότι όλη τους η ομάδα και όλη η Ελλάδα, όχι μόνο η ομάδα, περιμένει από αυτά ένα καλό αποτέλεσμα και μία πρώτη θέση. Φεύγει ο Γιώργος. Πρέπει να πάρει το επί, δεν το πήρε, αλλά πήρε ένα συν που βρήκε πεσμένο. Πήρε ένα συν που βρήκε πεσμένο. Το θέλαμε το συν, το πήραμε το συν. Κορυφώνεται η αγωνία μας. Με την Τσεχία κυρίως παίζουμε, γιατί αν έρθει άλλη χώρα, αν πάει άλλη χώρα καλά, θα είναι όχι τόσο αναμενόμενη. Με την Τσεχία μας χωρίζει ένας βαθμός διαφορά. Να η Πόπη, να και ο Γιώργος με το συν. Replay. Replay λοιπόν και περιμένουμε να δούμε τελικά αποτελέσματα. 420 για την Ελβετία, 91 για την Τσεχία, 881 σχετικά καλά για την Ελλάδα, αλλά νομίζω ότι να το Ουγγαρία 900 πήγε πάρα πολύ καλά. Η Ουγγαρία μπορεί να κάνει έκπληξη εδώ. Η Ουγγαρία πήγε πολύ καλά σε αυτό το παιχνίδι. Η Τσεχία όμως δεν τα πήγε καλά που μας απειλούσε. Για να δούμε. Η Τσεχία δεν τα πήγε καθόλου καλά που μας απειλούσε. Τα πήγε πάρα πολύ καλά η Ουγγαρία που ήταν κάτω από εμάς. Να οι διαφορές λοιπόν, και βλέπουμε ότι είναι η Ουγγαρία με 30 βαθμούς διαφορά, η Ιταλία με 30. Είμαστε τρίτη. Είμαστε τρίτη, η Τσεχία είναι πέμπτη. Πρέπει να δούμε τι γίνεται στην τελική κατάταξη. Από την Τσεχία την έχουμε πάρει την πρώτη θέση, αλλά φοβάμαι λιγάκι την Ουγγαρία. Η Ουγγαρία είναι πρώτη σε αυτό το παιχνίδι με 14 διπλασιασμένους, η Ιταλία με 12, τρίτη εμείς με 18, η Ελβετία 6, η Τσεχία, δεν μας απασχολεί η Τσεχία, 4 η Μάλτα, 2 η Πορτογαλία. Για να δούμε την τελική κατάταξη. Για την αγωνία μας βλέπουμε την τελευταία Άταρτ Μάλτα 36, έκτη Πορτογαλία Σέρπα 42, τέταρτη Ιταλία Μπρούνικο 58, τέταρτη και Ελβετία Σαν Κοτάρτο 58 και είναι Ελλάδα και Ρόδος και Ουγγαρία και Έγκερ με 62 βαθμούς ισοβαθμούν στην πρώτη θέση. Τρίτη είναι η Τσέχη, τέταρτη είναι η Ελβετή. Είναι η Ρόδος με την Ουγγαρία και με τους 62 βαθμούς τους να ισοβαθμούν στην πρώτη θέση. Να η ομάδα πανηγυρίζει. Είναι η πρώτη φορά για μας, για τους Ούγγρους δεν είναι η πρώτη φορά, έχουν συνηθίσει στις πρωτιές. Εμείς δεν έχουμε συνηθίσει και την εκτιμούμε ιδιαίτερα. Κυρίες και κύριοι, ιδού η Ρόδος, ιδού και το πήδημα. Για πρώτη φορά μέσα σε 3 χρόνια η Ρόδος μας φέρνει στην πρώτη θέση. 62 βαθμοί, μοιρασμένη η πρώτη θέση με την Ουγγαρία, αλλά αυτή είναι η Ρόδος, μια δυνατή ομάδα, μια ομάδα με εμπειρία, που απόψε αποδεικνύει περίτρανα ότι οι ελληνικές ομάδες, αν προπονηθούν σωστά και αν έχουν ψυχραιμία, μπορούν να φτάσουν στις πρώτες θέσεις. Δεν θέλω να σας καθυστερήσω, είμαστε όλοι ιδιαίτερα χαρούμενοι. 3 χρόνια, τρίτη χρονιά φέτος, κάνω όλα τα παιχνίδια χωρίς σύνορα, περίμενα αυτή τη βραδιά. Ήρθε απόψε, ήρθε στο Μιλάνο. Δείτε τα παιδιά, δείτε τους πανηγυρισμούς, είμαστε πρώτοι, καμαρώστε μας.
αυτή τη νίκη τη χαρίζουμε σε όλους τους Έλληνες, σε όλους τους Ροδίτες. Η σημερινή μέρα είναι μέρα συγκίνησης, πράγματι, διότι πετύχαμε το ακατόρθωτο, μπορούμε να πούμε. Είμαστε η κολοσσοί της Ελλάδος. Η πιο σταθερή ομάδα πραγματικά. Είναι περιττό να ρωτήσω αν θα είσαστε και του χρόνου στα παιχνίδια χωρίς σύνορα. Αν μας καλέσετε.